Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα. Ιαν και ευλογή αν πιστεί και στο ραντεβού μας και σήμερα Κυριακή 26 ο μήνας ο Κερατσινών, τελευταία μας εκπομπή για το μήνα τον Ιούνιο. Και αφού πήραμε έτσι και τις ευλογίες από την Εκκλησία, είμαστε πανέτοιμοι για να σας κρατήσουμε έτσι μια ευχάριστη συντροφιά με χορούς και τραγούδια από όλο τον ιστορικό πόντο. Με την αγάπη σας, με τη συμμετοχή σας, με τα μηνύματά σας και με τις κοινοποιήσεις μας δίνετε δύναμη για να συνεχίσουμε αυτό το υπέροχο μουσικο-χορευτικό ταξίδι στα άγια χώματα του ιστορικού και αλυσμόνη του πόντου. Η καρδιά της παράδοσης, η καρδιά του ποντιακού λυσμού και σήμερα δυνατά με τη δική σας αγάπη. Είπαμε και να στείλουμε την καλημέρα, την αγάπη μας σε όλη την ελληνική επικράτεια και σε όλο τον πλανήτη που μας παρακολουθεί και ραδιοφωνικά και μέσω ίντερνετ, τους αγαπητούς διαδικτυακούς φίλους, αλλά και μέσω Facebook όπου είστε στην παρέα μας. Σας ευχαριστούμε όλους από καρδιάς. Να ευχαριστήσουμε πρώτον τους χορηγούς εκπομπής, οι οποίοι στηρίζουν την εκπομπή για να βγει στον αέρα εδώ και 27 ολόκληρα χρόνια και οδεύουμε προς τον 28ο έτος. Όλους τους καλούς φίλους τηλεθεατές της εκπομπής μας και ακροατές για 27 ολόκληρα χρόνια που είστε κοντά μας, μας δίνετε δύναμη, κουράγιο, στηρίζετε την εκπομπή και βεβαίως όλους τους καλούς φίλους τηλεθεατές μέσω Facebook στην εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη. Πρωτού περάσουμε στην κανονική ροή της εκπομπής μας, εμείς θέλουμε να σας υπενθυμίσουμε ότι το Σαββάτο 2 του μηνός το καφέ Οβελιστήριο Δημήτρης στην κεντρική πλατεία στην Άρδασα σας προσφέρει μια μεγάλη ποντιακή βραδιά που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Στην κεντρική πλατεία καφέ Οβελιστήριο Δημητράκης Ταταρίδης, καλοκαίρι 2022, με τους κορυφαίους της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης. Στο τραγούδι Αχιλλέας Βασιλιάδης, λύρα τραγούδι Γιώργος Στεφανίδης, συγκεμετζέν ο Κώστας ο Σιαμίδης και στα τύμπανα και στα ταούλια ο Νικόλας ο Φιλιππίδης. Ώρα έναρξης βραδιάς 9:30. Όλοι οι δρόμοι λοιπόν οδηγούν στη μία και μοναδική βραδιά την οποία μας προσφέρει ο καλός μας φίλος ο Δημητράκης ο Ταταρίδης, συνάρδεσα μερέα. Όπως κάθε μας εκπομπή, έτσι και σήμερα θα ξεκινήσουμε την καλημέρα μας και την αγάπη μας και στην κυρία Δήμητρα την Τέρζ, στη φίλη μας την Αθανασία την Γεωργιάδου, σε κάθε μας εκπομπή, έτσι. Αυτός είναι. Καλημερίζουμε και τον πρόεδρο της εκπομπής, τον Νικόλα τον Πόντιο. Κάθε μας εκπομπή, έτσι όπως πάντοτε ξεκινάμε μέχρι και το πρώτο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών μας. Έτσι και θα ξεκινήσουμε και σήμερα. Καλημερίζουμε και τον πρόεδρο της Κατοκόμης, τον καλό μου φίλο τον Κώστα τον Ζημάρα, την αγάπη μου σε όλη την παρέα και στην οικογένεια. Και στη συνέχεια σιγά σιγά θα ανεβάσουμε ρυθμό και στην εκπομπή μας. Καλημερίζουμε και την καλή μας φίλη την κυρία Ευγενία της Αχινίδου. Χθες έτσι είχαμε μια έκτακτη εκπομπή στο Ελλάδα Πόντος, έτσι ένα παραδοσιακό ποντιακό μουχαμπέτ, περίπου μία ώρα. Και να πούμε ότι η εκπομπή μας εδώ και 27 ολόκληρα χρόνια ξεκινάει πάντοτε έτσι, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα, τους προγόνους μας, οι οποίοι το πλήρωσαν άδικα με αθώο αίμα και στον ιστορικό πόντο, όπου ο Τούρκος Σουλτάνος ακόμα και σήμερα προσπαθεί με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να εκβιάσει, επιτρέψτε μου την έκφραση, την πατρίδα μας με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, ο οποίος μάλιστα μας αποκάλεσε και ότι καλά κάναμε και σας διώξαμε από τον πόντο γιατί ήσασταν συμμορίες εγκληματικές. Άκουσον. Θα ζητάει και τα αρέστα. Ποιος? Ο Τούρκος Σουλτάνος που για 450 χρόνια σκλαβιάς ήμασταν εδώ στους Τούρκους. Μεγάλα θύματα και στην Μικρά Ασία, 1,5 εκατομμύριο το πλήρωσαν άδικα με αθώο αίμα. 400 περίπου χιλιάδες στη μαρτυρική Θράκη και πάνω από 553.000 ψυχές στον ιστορικό πόντο. Φίλες και φίλοι, το ποντιακό τραγούδι χωρίζεται διαχρονικά, τοποθετείται σε 3 χρονικές περιόδους. Το πρώτο είναι
Η βυζαντινή περίοδο του 10ου αιώνα, τραγούδια με τη δράση των ακριτών του πόντου, τραγούδια μέχρι και την άλωση της Τραπεζούντας, μέχρι το 1461 όταν έπεσε και η πόλη της Τραπεζούντας. Είναι τραγούδια του ακριτικού κύκλου, τραγούδια τα οποία ακούμε και εμείς κάθε Κυριακή εδώ, τα οποία δεν τα ακούμε σε κάθε εκδήλωση, τα οποία πραγματικά συγκινούν, συγκλονίζουν, ραγίζουν καρδιές, πονάμε, κλάψαμε και κλαίμε και ταξιδεύουμε αυτά τα τραγούδια στον ιστορικό πόντο. Η δεύτερη είναι η μεταβυζαντινή περίοδος από το 15ο αιώνα μέχρι και το 10ο αιώνα. Τραγούδια των θρήνων που εκφράζουν από τη μία πλευρά τον πόνο της εθνικής συμφοράς με την άλωση της πόλης της Κωνσταντινούπολης, αλλά όμως είναι και η κρυφή ελπίδα για την αναγέννηση και την αποκατάσταση του έθνους. Και η τρίτη είναι η σύγχρονη περίοδος στην οποία δημιουργούνται όλα αυτά τα νεότερα τραγούδια της κοινωνικής ζωής των Ελλήνων του πόντου. Αυτά σαν σημείο αναφοράς για τη σημερινή μας εκπομπή, αφού ευχαριστήσουμε και τους διευθυντές του σταθμού μας, τον καλό μας φίλο, τον Χρήστο τον Καπασαγκάλη, τον φίλο μας τον Στάθη Παπαδόπουλο, οι διευθυντές του σταθμού μας, οι οποίοι μας εμπιστεύονται για 27 και οδεύουμε, είπαμε, στον 28ο χρόνο να παρουσιάσουμε την εκπομπή. Καλημερίζω και τον φίλο μου, τον Γιωρίκα τον Παπαδόπουλο, από την Ποντιομάνα του Κιλκής, την αγάπη μου, καθώς επίσης φίλες και φίλοι και όλους είπαμε εσάς, να επενθυμίσουμε και την τηλεφωνική μας γραμμή, η οποία θα είναι σε λίγο στη διάθεσή σας μέχρι και τις 3 και σήμερα, και έχουμε να πούμε έτσι και θα κάνουμε και ένα σχόλιο ακόμη όταν θα έρθει όμως η ώρα. Λοιπόν, 2-463-053-650 γραμμή επικοινωνίας μέχρι τις 3. Καλημερίζουμε και τον καλό μας φίλο, τον Σιαρατζή μας, τον φίλο μου τον Πάπη, τον Παπαδόπουλο από τα εξωτικά. Ήμερα είναι η Εκάλη της Δυτικής Μακεδονίας. Ξεκινάμε με το πρώτο τραγουδάκι, όπως πάντα, σημείο αναφοράς και σήμα κατατεθέν της εκπομπής μας. Ένα τραγουδάκι το οποίο έχει γράψει ο μεγάλος μας ποιητής, ο αείμνηστος και αξέχαστος Χρήστος Αντωνιάδης. Και την πατρίδα με έχασα. Γιαννάκης Κουτίδης, Κώστας Καμίδης. Δυο στενοί καλοί φίλοι και συνεργάτες του αείμνηστου του Χρήστου του Αντωνιάδη. Καλημερίζω για τη χωριανή μου την κυρία Αναστασία Τιφολτοπούλου. Σας εύχομαι καλή ακρόαση και καλή τηλεθέαση. Και τους διαδικτυακούς φίλους, και η γραμμή ήδη είναι στην διάθεσή σας. Το θικάρι και ξεθάβει μνήμες στον πόντο. Καραντενής το λένε τα αδέρφια της ψυχής. Δεν χάνεται το πνεύμα και η μνημοσύνη του γενέθλιου χώματος. Με τις εικόνες των παλιών... Και να είστε φίλες και φίλοι σίγουροι ότι ο πόντος ζει και θα ζήσει. Πώς θα ζήσει όμως, εδώ είναι το πρόβλημα. Όσον εμείς και οι επόμενες γενιές θα τον φιλοξενούμε στη μνήμη μας, αλλά και στη ζωή μας και σε όλες τις ραδιοφωνικές και τηλεοπτικές εκπομπές. Γιαννάκης Κουρτίδης και την πατρίδα με έχασα. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Λύουμε κι αρώθη μου, χοι, να ανασπάλω και μπορώ. Λύουμε κι αρώθη μου. Καλημερίζουμε και την κυρία και κύριοι. Καλή φίλη ακροατής της εκπομπής μας. Γεια σου και χωριανέ, σαν κύριο Σιβίδη, στη μακρινή Γερμανία. Αγγέλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Καλώς στην Ποντιάρα, Σοφία Παπαδοπούλου, Παναγιωτίδου, καλημέρα. Στο πεγάδι συναυλή, νερό πόνα σε πίνα. Χοι, και το μάτια με πλήνα. Νερό πόνα σε πίνα. Χοι, και το μάτια με πλήνα.
ταφεία με χάσα, δε θα ψάκαινε σπαλά τα ταφεία. Καλημερίζουμε και την αρχόντισσα την κυρία Κυριακή Αντωνιάδου. Ψάκαινε σπαλά, δε με τέρτσανα στο ρο. Γεια σου φίλε μου, Γαλίδη Επαμεινώντα, καλημερίας. Και στο ψόπον κουβαλώ, δε με τέρτσανα στο ρο. Όι, και στο ψόπον κουβαλώ. Μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Νερό πόνα σε πίνα, όι, και το μάτια με πλήνα. Νερό πόνα σε πίνα, όι, και το μάτια με πλήνα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρα καντήλα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντήλα. Πόρτας και παράθυρα. Καλημερίζουμε και την αρχόντισσα της Ελασσόνας, την κυρία Βασό Αθανασιάδου. Γεια σου ρε Γιώργη Παπαδόπουλε, άρχοντα του Κιλκής. Πόρτας και παράθυρα. Όι, επέμναν άκρα νύχτα. Μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Μία κι άλλος η ζωή. Έλεγα φίλες και φίλοι στην αρχή, στην έναρξη εκπομπής μας, ότι ο πόντος θα ζήσει όσον εμείς θα τον φιλοξενούμε σε καθημερινή βάση στη μνήμη και στη ζωή μας. Σχετικό είναι το τραγουδάκι το οποίο θα μας ερμηνεύσει ο Ανέστης ο Μωυσής, «Ο πόντο μου και χάθεν». Τραγούδια, ακούμε τραγούδια φίλες και φίλοι της γενοκτονίας, τραγούδια που ραγίζουν καρδιές, συγκινούν, κλάψαμε, πονέσαμε, πονάμε, αλλά και μας ταξιδεύουν εκεί στον ιστορικό πόντο. Αυτή είναι η παράδοση. Καλά είναι τα χορεύους, καλά είναι τα τραγούδια, καλά είναι τα θέατρα. Εδώ όμως είναι η ουσία, παιδιά. Η ιστορία μας. Να τη μεταδώσουμε στη νεολαία, στα παιδιά μας, για να ξέρουμε. Δεν μεταδίδουμε, το επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, το μίσος και την κακία απέναντι στους γειτονές μας. Αν θέλουν να λέγονται όμως και θέλουν να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οφείλουν να ζητήσουν ένα δημόσια συγγνώμη στον ποντιακό ελληνισμό. Καλημερίζω την κυρία Κολοθά, τη Φρυβερίκη. Καλημερίζουμε την κυρία Ειρήνη Παντζίου, τον Κώστα τον Ανδρέας, ο Σκοτάς και αχ, πάραμε να
τρέχουνε, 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 απάραμένα τρέχουνε, τρέχουνε, τρέχουνε. Κλώσκουμε μάνα οπίστερο το σπίτια μου κυφέντα έκανα τα χωρία μου. Γεια σου φίλο μου Κώστα Σαχινίδη, Ζάχο Χατζησταυρίδης, Χάντζη Χριστίδης. Να σε καλά φίλο μου, καλώς όρισες στην παρέα και στην εκπομπή. Έτσι ακριβώς κυρία Φρυβερίκη. Όμορφος είναι ο πόντος, όσοι δεν έχετε πάει παιδιά αξίζει τον κόπο να τον επισκεφτείτε. Τον απόλαυσε, αμάρωσε, συγκινήθηκε το μεγάλος μας στρατιώτης ο Μέγας Αλέξανδρος, ο οποίος έκατσε και 2 ημέρες στον πόντο. Γεια σου αδερφέ, καλημέρα. Σάβα, καφέ ο Σάβας Μαυροδέντης, στο Κάραγατς, Κοζάνης. Ατίνω χωρίς τα φία, τα φία, τα φία. Ατίνω χωρίς τα φία, τα φία, τα φία. Πανέμορφο τραγουδάκι από τον ανέστητο Μωυσή. Γράδες κλαίνε, γράδες. Ακούστε φίλες και φίλοι. Όταν σας λέω τραγούδια που συγκινούν, ραγίζουν καρδιές. Τον κλαίγνε, με την ψήνα τον κλαίγνε. Δεν ήθελαμε να φύγουμε από τον πόντο, ξεριζωθήκαμε αδίκως. Και παραμένει η αγάπη και η νοσταλγία όλου του ποντιακουλισμού και στα Άγια Χώματα του πόντου. Σαν χαιρετούνε πέμνεν, σαν χαιρετούνε πέμνεν. Αγγλία μας, Αγγλία μας, Αγγλία μας. Ο πόντο μου με κάθε, με κάθε, με κάθε. Ο πόντο μου με κάθε, με κάθε. 1453 πέφτει και το η πόλη του η Κωνσταντινούπολη, το μεγάλο κέντρο της Ορθοδοξίας. Πάρθενη Ρωμανία με το μεγάλο Γιώργο Ταλαρά για τη συνέχεια της εκπομπής μας. Καλημερίζουμε και τη μοναδική πόντια, στην όμορφη Κέρκυρα, τη φίλη μου την Κέτη, την αγάπη μου και στην οικογένεια, ιδιαιτέρως και στο φίλο μου τον Κωστάκη το Μαζαράκη. Αυτές τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των κλεφτών. 569 χρόνια φίλες και φίλοι έχουν περάσει από τότε που έπεσε το κέντρο της Ορθοδοξίας. Συνεχίζονται οι εγκληματικές ενέργειες από το Σουλτάνο, που το ιστορικό αυτό Διάβαζα και τα πένθη. θρησκευτικό μνημείο του πόντου μετατράπηκε σε μουσείο και ήρθε σήμερα και μας το έχει κάνει και αυτό τζάμι. Τη φωνή. Γεια σου ρε Άρχοντα, Γιαννάκη Αμπρικίδη, καλημερίας. Γεια σου ρε Ακρίτα του πόντου και σαν όμορφα προμαχώνα σερό πάνω Σιδηρόπουλε. Τα Βαγγέλια πήραν την πόλη. Καλημερίζουμε και την Πατσίμη και την όμορφη νύφη του Βορρά της Θεσσαλονίκη, Μερέα, και όλη την οικογένεια, τα νύψια μου εκεί.
Όμως απ' όλα πιο πολύ με άγγιξε το άσμα το τραπεζούμπιον με την παράξενη του γλώσσα και με τη θλίψη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων που ίσως όλο πίστευαν που θα σωθούμε ακόμα. Καλημερίας και στον άρχοντα της Κοζάνης, στο φίλο μου τον Τάκη τον Τζελάπτζη. Μα λίμωνον Και όλη την παρέα. από Γεια σου Βασούλα Θανασιάδου. με το φτερούλινα χαρτίν περιγραμμένων κι ουδέ συνάμπελον κονεύμι δέσο περιβόλην επίεν και εκόνεψεν σικυπαρίστην ρίζα. Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να διαβάσουν. Σέρας Υιός Γιαννή Κασέν, αυτός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφύρεται. Σίτα να γνώ, σίτα να κλαίει, σίτα να κρούει την κάρδια. Να ηλεί εμάς, να βάει εμάς. Πάρθεν η Ρωμανία. Η Ρωμανία Πάρθεν. Γεια σου ρε πτυχιά Μανατίδου. Καρυπίνα καλημερίας. Γεια σου καλημερίας κυρία Σοφία Μινασίδου. Ρίκατο τον ίδιο αδερφέ, καλημέρα και στο όμορφο το Άργος Ορεστικών. Ίας και ευλογίας. Σας έλεγα στην έναρξη εκπομπής ότι όλος ο ποντιακός ο ελληνισμός, η αγάπη του και η νοσταλγία είναι στα Άγια Χώματα του Πόντου, έστω και για ένα προσκύνημα. Τον Πόντο να ρωθυμάς, Γιάννης Γαβριλίδης. Ρεφούλε μανάδες παλικάρα, γομόθαν τα παρχάρα, ποτάμε και ορμία γομούνταν ασοέμαν, ο πόντον ερημόθεν, η γενναία μου εξεριζόθεν. Πόντον αρωθήμας, όθεν ευριές εγκεφάς, μανάκλες με την καρδίας, που εγάθαν τα παιδείας,
τον πόντο να ρωθυμάσω δεν έβριες Αυτά τα τραγούδια, φίλες και φίλοι, δεν τα ακούμε σε εκδηλώσεις, ούτε σε γάμους, ούτε σε αραβώνες. που Επαναλαμβάνω, τραγουδάκια που ραγίζουν καρδιές, πονέσαμε και πονάμε, αδελφό αλλά και μας ταξιδεύουν εκεί στα Άγια Χώματα του Πόντου. συναντάει 353.000 άταφες ψυχές. μάνα μ' πέσει σφαγή αδελφό πάει χαθάνε απα συναντάει σορμάνε ταραγάνε μάνα μ' πέσει σφαγή. Νερό το πόταν πάει θολόν είναι ασπαγιαδάκια εκεί για μήνες η φυλακή. Το αίμα να μου νερό το πόταν πάει θολόν είναι ασπαγιαδάκια εκεί για μήνες η φυλακή. Αδελφό πάει χαθανε απα συναντάει σορμάνε ταραγάνε μάνα μ' πέσει σφαγή αδελφό πάει χαθανε απα Γεια σου, φίλε μου Δημήτρη Παναγιωτίδη, καλημερίας. Χαιρετισμούς και τη χωριανή μου, τη μαθήτριά μου εκεί, στον Ίσβορο Μερέα. Όπου να πεσύχεις μάνα κλαις την καμώνεις αλοχίδες τα παιδοπάς έδισωσαν το μαντοπάς. Όπου να πεσύχεις μάνα κλαις την καμώνεις αλοχίδες τα παιδοπάς έδισωσαν το μαντοπάς. Αδελφό πάει χαθάνε απα συνανταλάγιν σορμάνε ταραγάνε μάνα μ' πέσει σφαγή. Αδελφό πάει χαθάνε απα συνανταλάγιν σορμάνε ταραγάνε μάνα μ' πέσει σφαγή. Ακόμα και στις δύσκολες πορείες που είχαν οι προγονείς μας για να έρθουν εδώ στην Ελλάδα, ακόμα και στις πορείες συνεχίζανε τα εγκλήματά τους. Αθώο αίμα, φίλες και φίλοι, χύθηκε στον ιστορικό Πόντο. Κόκκινα ήταν τα ποτάμια. Γιώργος Σιδηρόπουλος. Τραγούδια που συγκινούν, συγκλονίζουν, ραγίζουν καρδιές, πονέσαμε, πονάμε, κλαίμε με τα τραγούδια αυτά, φίλες και φίλοι. Εδώ είναι η παράδοση. Ψικάψαν ουρανών χάντανε οι άνθρωποι μου. Γεια σου, κυρία Ελένια Μαναντίδου, καλημερίας. Πώς έντρανον τα ραμονί, πώς έντανε οι φιλεχθροί. Κόκκινα ήταν τα ποτάμια, τα ορμιά τα πեղάλια, αν τα φακορμία εκεί σαν να πενσοιάζει. Κόκκινα ήταν τα ποτάμια, τα ορμιά τα πեղάλια, αν τα φακορμία εκεί σαν να πενσοιάζει. Καλώς τον άρχοντα καλημερίας του Αγρινίου Παπαλιού Ματζούκη Νίκος Ευκαρπίδης Σαχαρνές. Η λάλια ψικάμψων ουρανών έξενα το γιο Θεόν. Κρούσκοντωνε η Αγρινή, πόσοι φίλοι ήταν εχθροί. Γεια σου ρε άρχοντα και στην Πολύχνη, εξωτική Πολύχνη Παντελής και Τζόγλου. Τα πեղάλια, αν τα φακορμία εκεί σαν να πενσοιάζει. Κόκκινα ήταν τα ποτάμια, τα ορμιά τα πեղάλια, αν τα Γεια σου ρε Πάπη Αποστολίδη, καλημέρα. να πενσοιάζει. Φίλες και φίλοι, οι γείτονές μας πραγματοποίησαν αυτά τα φοβερά εγκλήματα κατά των Ελλήνων του Πόντου στους προγόνους μας.
Αλλά επιτρέψτε μου όμως, έχει και μία φωτεινή επιγραφή από πίσω από τους Τούρκους. Γιατί η γιαγιά μου, η ανήμνηση και ο παππούς μου έλεγαν ότι εμείς περνάγαμε καλά με τους Τούρκους. Άλλος ένας μεγάλος εγκληματίας για όλα αυτά τα γεγονότα που σας έλεγα ότι έχει μία επιγραφή. Ξέρετε ποια είναι? Που λέγεται Γερμανία. Ακόμα και σήμερα εκδικείται την πατρίδα μας. Ποιος? Οι μεγαλύτεροι εγκληματίες της Ευρώπης που θέλουν να κατακτήσουν όλη την Ευρώπη και εκδικούνται γιατί έγινε μεγάλη καθυστέρηση από την πατρίδα μας που αντισταθήκαμε ενάντια του φασισμού. Αλέξης Παρχαρίδης και βεβαίως, φίλες και φίλοι, η αγάπη των ποντίων, των προγόνων μας και η νοσταλγία. Δέχτηκε με πολύ αγάπη την Ορθοδοξία. Μεγάλοι πατέρες Εκκλησίας επισκέφτηκαν και δίδαξαν το Ευαγγέλιο του Κυρίου. Πρωταγωνιστικό ρόλο παίξανε όλα τα μοναστήρια του Πόντου, κυρίως η Παναγία η Σουμελιώτισσα, ο οποίος είναι ο φάρος, η κοιτίδα του χριστιανισμού, του πολιτισμού, η προστάτης του ποντιακού ελληνισμού και μας το ερμηνεύουν Καρασαβίδης, Νικολαίδης, Παρχαρίδης, Κώστας Γέρης, Γιαννάκης, Παπαγερίδης. Το τραγουδάκι αυτό μας στέλνει την καλημέρα και την αγάπη μου ο φίλος μου Σάββας, αδερφός του Τονίδης από τη Μεσοποταμία, με ρέα, θέλει να χαρίσει την οικογένειά του, στον Πασιάν, τον Γιωρίκα, τον Τονίδη, την οικογένειά του και την παρέα του και στους άργους οριστικών, την Πατσίνα, την κυρία Ρετή. Συνάουσα και εμείς πάμε να το ακούσουμε το τραγουδάκι. Η θωρέα μναλία να έβγαλσα κάρδιας να έπεν, να αρχινούμε την τραγωδία τη γης υπονεμέν. Καλημέρα κύριε Γιαννάκη, φίλε μου, Νατσίδη, Παγγιογαλίδη, ρε Γιαννάκη Απρικίδη, Γιώργο Τουρουνάκη, φίλε αδερφέ και συμπανέμορφη Κρήτη, καλημερίας. Γεια σου ρε Παναγιώτη Χαριτίδη αδερφέ. Ασορφανά σου μελά, ξενείτε μέντζα τώρα Παναγιά. Γεια σου Στάδη Χορομίδη, καλημερίας. Έβαλσα κάρδιας να έβεν, να αρχινούμε την τραγωδία. Έλα αρχόντισσα Κική Αντωνιάδου, Κυριακή. Καλώς την ξαδερφούλα, στον Κορυδαλό Μερέα, καλημερίας. Θάνατε κι θα νικάς με άλλο θάνατε. Θάνατε η μάνιτσα που είσαι αθάνατε. Η δωρεά μναλία να έβγαλσα κάρδιας να έμπεν, να αρχινούμε την τραγωδία τη γης υπονεμέν. Γεια σου Κύριλε, Κυριλίδη, καλημερίας. Κώστα, καλημέρα, καλημέρα. Θα πάμε αψιμόν, αψιμόν, να παίρνε τα στραγόλια αψιμόν. Η θωρέα μναλία να έβγαλσα κάρδιας να έμπεν, να αρχινούμε την τραγωδία τη γης υπονεμέν. Γεια σου ρε Αβραμίνα, καλημερίας. Θάλασσα, θάλασσα, τα όνειρα μια σε χαλάσα. Η θωρέα μναλία να έβγαζα κάρδιας να έμπεν, να αρχινούμε την τραγωδία τη γης υπονεμέν. Λοιπόν, να κάνουμε αυτό το μικρό αφιέρωμα στη μνήμη των προγόνων μας μέχρι που να περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών μας. Πάμε να ξεκινήσουμε το ταξιδάκι μας έτσι σε χαμηλούς τόνους και βεβαίως εκπομπή χωρίς το μεγάλο Χρύσαντος, χωρίς το μεγάλο δάσκαλο κινείται. Πάμε να τον ακούσουμε. Έψες με νιαυρικά μ' αρέσει με μαγεμέν,
αρέσει με μαγεμένον, να μέσα σαν μαλλοπάς, αρέσει με συμπλεγμένον, αρέσει με συμπλεγμένον, να μέσα σαν μαλλοπάς, αρέσει με συμπλεγμένον, αρέσει με συμπλεγμένον. Γεια σου Δημητράκη Παναγιωτήδη, καλημερίας. Και μαέψες με πουλοπόμ και σοφά είναι κόπ, και σοφά είναι κόπα, λιγούμεν δε στερούνε με και δε σαν το μάτω, και δε σαν το μάτωπα, λιγούμεν δε στερούνε με και δε σαν το μάτωπα, και δε σαν το μάτωπα. Ακούμε το μεγάλο δάσκαλο τον αείμνηστο και αξέχαστο Χρυσάνθο Θεοδωρίδης. Όλος ο ποντιακός ελληνισμός χρωστάει ένα μεγάλο ευχαριστώ αυτό το μεγάλο, το τεράστιο μεγάλο δάσκαλο. Καλημερία στην κυρία Μελίνα Μελισσάου Ακιμίδου. Με τον μικρό πουλί με βγαίνει και στην κούψου, βγαίνει και στην κούψου. Με τον μικρό πουλί με βγαίνει και στην κούψου, βγαίνει και στην κούψου. Άλλο ένα τραγουδάκι με το μεγάλο Χρυσάνθο. Παναγιώτη χαρητήρι αδερφέ. Γεια σου ρε Μελίνα Μελισσάου Ακιμίδου. Ρε Αβραμίνα. Καλημέριας και στο φίλο μας τον Νικολάκη τον Ναυροζίδη. Γεια σου Άρχοντα Νικόλα Καρπίδη. Ρε Σαβέλης ο Καρακατσμερέα. Γιωρίκα Παπαδόπουλες ο Κελκής στο Ποντιομάνα. Άρχοντα. Γεια σου εκεί με τα λουλούδια σου. Σόφη Παπαδοπούλου. Γεια σου ρε Πατζή με τα ωραία σου. Ρε Αβραμίνα. Σάκη Ιωσήφιδη. Ήταν ο μεγάλος δάσκαλος και συνεχίζουμε με τον πλανητάρχη Σταδίκος Νικολαίδης, Μπάπης και Μανατζίδης. Παδάκια πανισόνα μονέ με ανισόνα μονέ
το πόινα τσαπά. Πλανητάρχη μου με τον κόδο τη λαλία τα λελεύωσε. Ναι, ναι, αν ισχώνα μολέ, ναι, αν το μάτια τους περνέ, τον πάσαν το φρύδιας βασιλέαν, το φρύδιας βασιλέαν, το μάτια τους περνέ, τον πάσαν το φρύδιας βασιλέαν, το φρύδιας βασιλέαν. Σου ρε Γιαννάκια Μπρικίδη. Ρε τζέλαψη άρχοντα. Μη κλαις αρνη μη κλαις πουλίμ καλάγουνταν το μάτιας, καλάγουνταν το μάτιας. Μη κλαις αρνη μη κλαις πουλίμ καλάγουνταν το μάτιας, καλάγουνταν το μάτιας. Γράψον γραμμόπον στείλον με μελαντήσοντα δάκρυας, μελαντήσοντα δάκρυας. Γράψον γραμμόπον στείλον με μελαντήσοντα δάκρυας, μελαντήσοντα δάκρυας. Πλανητάρχη μου εσύ πλανητάρχη. Στον κόσμο και εγώ καλάν στον κόσμο και εγώ έχασα και δε μόντα ανθρώπους καλάν στον κόσμο και εγώ καλάν στον κόσμο και εγώ. Λοιπόν, ήταν ο Πλανητάρχης. Συνεχίζουμε με τον αείμνηστο το Γιώτη το Γαβριλίδη. Ρότζο, αυτοί από τώρα θέλουν να με ανεβάσουν απάνω, δεν με αφήνουν να κατεβούν. Ρε άρχοντα του Κελκής Γιώργα Παπαδόπουλε. Γεια σου Ευκαρπίδη. Άρχοντα της Υπήρου. Ρε Γαλίδη επαμεινώντα. Καλημερίζουμε την κυρία Μαρία Παπακίδου Μέτωνα στη Γερμανία με την πατριώτισσα. Μία αναγκή πουλοπολτσιάρτεμένον με το ζορσίρινεύκουμε πάει στα μπουαλεμένον, πάει στα μπουαλεμένον. Με το ζορσίρινεύκουμε πάει στα μπουαλεμένον, πάει στα μπουαλεμένον. Θα κοπούν τα χρόνια εγώ έφερω το γλασίρο τα πόνια άλλο και μπορώ. Καλημερίζουμε τον κύριο Ισίδωρο το Γρηγοριάδη. Μα το παδίσωνε ανασμάν φέρω με το ζωρ
κόμμα το παρίσωνε, κολλητσικάρε λιγανέ, τα πεσί φαρμακονέ, τα πεσί φαρμακονέ. Γεια σου ρε Παναγιώτη Χαριτίδη. Ρε λιγανέ, Ρε Νικόλα Καρπή. Φαρμακονέ, τα πεσί. Γεια σου ρε Παντζή με τα ωραία σου. Θα κοπούν τα χρόνια, εγώ έθαρω όλα σιρόπουλη τα πονιά, άλλο και μπορώ. Τραγουδάρες, τραγουδάρες ακούμε σήμερα, τραγουδάρες. Πατέμας τουρκικών ηθορέας, όχ τουρκικών ηθορέας, δρομέικον το πορ. Πατέμας τουρκικών ηθορέας, όχ τουρκικών ηθορέας, μια κι άλλο να σε λέπασω για την εμπόδεας, όξο για την εμπόδεας, μια κι άλλο να σε λεπάσω για την εμπόδεας, όι για την εμπόδεας. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι στον ίδιο ρυθμό με τον Θόδωρο τον Παυλίδη, άλλος ένας μεγάλος τεράστιος καλλιτέχνης, φτωχότερη ποντιακή μούσα. Στη συνέχεια θα περάσουμε να ακούσουμε το πρώτο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών και ανεβάζουμε ρυθμό. Πάμε εμείς όμως τώρα να απολαύσουμε Θόδωρο Παυλίδη. Αχ, έναν γράμμο πονστή. Καλώς την κυρία και Νίκη την Κοσμιδίνα στη Γερμανία μερέα. Και τι δεν ασέ. Καλημερίας και την κυρία Ελένη Γιαννάκη. Καλημερίζουμε και τη σύζυγο την κυρία Βασούλα. Καλημερίζουμε και την αρχόντισσα της Καστοριάς την κυρία Χρύσα τη Ζούκη και την παρέα της την Εμιλία και βεβαίως όλη την όμορφη Καστοριά. Αχ, και να ροδίμωσε και υψημάει και υψημά γέλιε τα όντως είναι καλά σίγουνα μου κατέλανε. Αχ, και να με να χούλιτε να χούλιτε να και σε καλλιοπόντες όνεινε καλά σίγουνα μου κατέλανε.
Πολύ πολύ καλημέρα και στην κυρία Μέλια την Ασλανίδου. Καλημερίας και από εμάς. Ωιντε μπατζή. Άρε Αβραμίδου. Άρχοντα. Ευρύκα Παπαδόπουλου στο Κυρκής Μερέα. Σε ρε Προεδράνα Νικόλα. Και ζωγραφίζα η κανένα εβδομάδα. Και ζωγραφίζα η κανένα εβδομάδα. Και μπορέσα να τελενοτάρουν την εμορφάδα, την εμορφάδα. Και μπορέσα να τελενοτάρουν την εμορφάδα, την εμορφάδα. Ρε Παναγιώτη Χαριτίδη. Γεια σου ρε Σάκη και Μέρου. Ρε μεγάλε κοφίδι. Βασιλάκη καλημερίας. Σάκη καλά. Ταξιδάκια γορίνα μου, να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Με το ζωδένα και πέρα να σκονκίζα τον Ιγουλά με ομόθεν, Ιγουλά με ομόθεν. Και πέρα να σκονκίζα τον Ιγουλά με ομόθεν, Ιγουλά με ομόθεν. Ήταν ο φίλος μας ο αείμνηστος ή αξέχαστος ο Θόδωρος ο Παυλίδης. Πάμε στο πρώτο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών. Επιστρέφουμε ανεβάζοντας τις στροφές. Την εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη προσφέρουν Μαραμής Αθανάσιος, τεχνικό πολυκατάστημα στα Σέρβια. Σε έναν ιδιόκτητο χώρο 1.500 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε αποκλειστική αντιπροσώπευση των μηχανημάτων δάσος και κήπου, στυλ και Viking, με πλήρη κάλυψη ανταλλακτικών και επισκευών για όλους τους τύπους και μάρκες μηχανημάτων. Επίσης θα βρείτε χρώματα, κόλλες, στεγανοτικά των εταιριών Vivechrom, Durostic, Isomat, υδραυλικά είδη, ηλεκτρικά εργαλεία Bosch, Skill, Total, χημικά εργαλεία και εργαλεία χειρός, είδη υγιεινής, οικοδομικά υλικά, μορφοσίδερα, είδη ποτίσματος, σόμπες, λέβητες και πολλά άλλα. Μαραμής Αθανάσιος. Καλύπτουμε τις ανάγκες σας από το 1974. Τηλέφωνα επικοινωνίας 24640 23276 και 6982 2472 042. Αφή και Χαΐδη. Κατασκευή παντός είδους κουφωμάτων. Στο 8ο χιλιόμετρο Κοζάνης Πτολεμαΐδας. Σε ένα ιδιόκτητο κτίριο έκτασης 7.000 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε τα πάντα για πόρτες και παράθυρα. Αφή και Χαΐδη. Τηλέφωνο 24610 45 310 και 6946 50 10 11. Δείτε δείγματα της δουλειάς μας και στο site μας www.afikechaidi.gr. Ηλίας Κισκινίδης, ο ψαράς της γειτονιάς με φρέσκα θαλασσινά ψάρια. Κάθε Τετάρτη στη Λαϊκή Αγορά Πτολεμαΐδας, κάθε Δευτέρα στη Λαϊκή στην Άρδασα, τώρα και στην περιοχή του Ελισπόντου. Ο δικός μας ο ψαράς, Ηλίας Κισκινίδης, τηλέφωνο 6944 28 65 19. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Η συνέπειά μας σε ποιότητα, ποικιλία, τιμές, καθώς και η άμεση εξυπηρέτηση είναι τα στοιχεία που μας έχουν εδραιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Παντός είδους ηλεκτρολογικά, λαμπτήρες LED, κεραίες 4G, αγροτικός ηλεκτρολογικός εξοπλισμός. Στην Παυλίδια Δομοπούλου 21 στην Πτολεμαΐδα. Τηλέφωνο 24630 27305. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Καύσιμα Εορδέας. Στα σύγχρονα πρατήριά μας μπορείτε να βρείτε πληθώρα υγρών καυσίμων αλλά και προϊόντων για το αυτοκίνητο. Διαθέτουμε όλους τους τύπους καυσίμων και υγραέριο κίνησης σε ανταγωνιστικές τιμές. Καύσιμα Εορδέας. Ολοκληρωμένο δίκτυο διανομής με άμεση παράδοση στο χώρο σας με ένα τηλέφωνο στο 24630 53 506 ή κάντε την παραγγελία σας online στο καύσιμα.com. Καύσιμα Εορδέας. Στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Ανατολικού και με δεύτερο κατάστημα στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Γαλάτιας.
Ένας αγρότης δεν μπορεί να γνωρίζει πάντα τον καιρό. Μπορεί όμως να γνωρίζει τα πάντα για την καλλιέργειά του. Agroland Πετρίδης. Το νέο κατάστημα με γεωπόνους έτοιμους να λύσουν κάθε σου απορία, να προλάβουν κάθε σου πρόβλημα, να εξασφαλίσουν τα καλύτερα σπορικά φυτά, λιπάσματα και γεωργικά φάρμακα. Agroland Πετρίδης. Αναλαμβάνουμε απεντομώσεις και απολυμάνσεις εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Στο Δρέπανο Κοζάνης. Μαζί στηρίζουμε την καλλιεργειά σου. Τηλέφωνο 24610 92093. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο Λευτέρης Cars. Κύλα Κοζάνης. Μεγάλη γκάμα και μείον 500 ευρώ σε όλα τα αυτοκίνητα μέχρι 30 Αυγούστου. Τηλέφωνο 69 83 29 11 23. Λευτέρης Cars στα Κύλα Κοζάνης. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο. Σάββατο 2 Ιουλίου, 14ο Αντάμωμα Λευκαριωτών και Φίλων στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Σας περιμένουμε να διασκεδάσουμε. Στο ποντιακό πρόγραμμα μαζί μας η Αναστάσιος Παρχαρίδης στο τραγούδι, Βασίλης Φωλίνας στη λύρα και το αγκείο. Στο λαϊκό πρόγραμμα Χρήστος Μαργαρίτης Μπουζούκη Σάζη και στο τραγούδι ο Παναγιώτης Κουιντζίδης. Μαζί τους η Κώστας Κοντός Τύπανα, Παναγιώτης Τσενεβεζίδης πλήκτρα, Παναγιώτης Ζουρνατζίδης κλαρίνο. Σάββατο 2 Ιουλίου χορός και τραγούδι στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Ώρα έναρξης 9 μετά μεσημβρία. Τιμή εισόδου 5 ευρώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ακούσαμε και το πρώτο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών μας. Επιστρέψαμε εδώ στην εκπομπή μας σε Ποντιακή Αντίλαλη με τον Σπύρο Αυδουλίδη μέσα από το μεγαλύτερο και καλύτερο ραδιόφωνο της πόλης Τολμαΐδας, στο Ράδιο Μελωδία, που μας φιλοξενεί όλη η Δυτική Μακεδονία στη μία και μοναδική μας σύνολο 102 και 4 με γραμμή επικοινωνίας 2-463-053-650 μέχρι και τις 3 και βεβαίως μέσω Facebook Ποντιακή Αντίλαλη, Ράδιο Μελωδία. Εδώ είμαστε και πάμε στη μεγάλη ποντιακή βραδιά την οποία διοργανώνει το Καφέ Οβελιστήριο ο φίλος μας ο Δημητράκης Σταταρίδης στην κεντρική πλατεία στην Άρδασα. Μία και μοναδική βραδιά με τους κορυφαίους της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης. Αχιλλέας Βασιλιάδης τραγούδι, Λύρα τραγούδι Στεφανίδης Γιώργος και Μεγέν Κώστας Χαμίδης, Τύμπανα και Ταούλη ο Νίκος ο Φιλιππίδης. Ώρα έναρξη βραδιάς 9 και 30. Όλοι οι δρόμοι στην Άρδασα, στο Καφέ Οβελιστήριο Δημητράκης. 2 Ιουλίου θα είμαστε και εμείς πιθανόν εκεί, όπου θα πάρουμε και πλάνα ζωντανά, θα βγούμε Ποντιακή Αντίλαλη για να παρακολουθήσετε αυτή την όμορφη βραδιά. Επίσης, 1 του μηνός, ημέρα Παρασκευή και ώρα 9 και 30 το βράδυ, μεγάλη Ποντιακή βραδιά διοργανώνει και ο Μορφωτικός Ποντιακός Σύλλογος Μαύρο Δεντρίου με τους κορυφαίους της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης. Για Στέλιος Χαλκίδης, Γιαννάκης Τσιτηρίδης με το επιτελείο τους, Κυριάκος Παπαδόπουλος το κλαρίνο, καθώς επίσης και στη λαϊκή ζώνη Κοϊμτζίδης Παναγιώτης και Χρήστος Μαργαρίτης Μπουζούκη και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στους συλλόγους και εμείς ανεβάζουμε ρυθμό στην εκπομπή μας και σήμερα και εκεί πήραμε και τις ευλογίες από την Εκκλησία ακούγοντας και το Θείο Λόγο του Κυρίου. Έτσι κι όλος ο κόσμος κάθε Κυριακή πρέπει να πηγαίνει να εκκλησιάζεται, γιατί και οι παππούδες μας αγαπήσαν και αγκαλιάσανε την Ορθοδοξία. Όλα τα χωριά και οι πόλεις είχαν τις δικές τους εκκλησίες. Ξεκουράζεται το σώμα, το πνεύμα του ανθρώπου και ξεκινάει ανανεωμένος την επόμενη εβδομάδα. Έτσι και εμείς πήραμε τις ευλογίες από τον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου Αναράχης, μια και είμαι και εκεί γαμπρός, να στείλω την αγάπη μου σε όλη την Αναράχη, στο φίλο μου το Θάνο και στο Καφενείο και όλους τους θαμώνες. Και εμείς θα ακούσουμε ένα σκετικό τραγουδάκι με τον Γιώργο τον Δημητριάδη και τον Γιώργο τον Ατματσίδη. 2-463-053-650 γραμμή επικοινωνίας. Θα τραγωδούνε για τέσσερ, θα τραγωδούνε για τέσσερ, τέματα δύο χιλένε,
και άσπρε μου Καλημερία στο φίλο μου τον Γιωρίκα τον Τερζόκλη τον Ματσουκέτε. Γεια σου Αναστασία Φαλτοπούλου. Τρανώνεται στον όνομα, τρανώνεται στον όνομα, τρανώνεται στον Ιχαρίνε, τρανώνεται στον Ιχαρίνε. Τη μάνα με ρώθη μέσα, τα ξένα καταρούμε, τα ξένα καταρούμε. Ρε Γιώργα Παπαδόπουλα άρχοντα. Και σώνα έρχεται χώριμ, και σώνα έρχεται χώριμ, θα πάω λειτουργούμενη, θα πάω λειτουργούμε. Γιωρίκα Παπαδόπουλα Βραμίνα. Σιτέπρες και τον αέριν, θε φταγώ έναν ταμάνι, θε φταγώ έναν ταμάν. Ήταν ο Γιώργος ο Δημητριάδης, συνεχίζουμε στον ίδιο ρυθμό. Θα πάμε στη φίλη μας εκεί μας στέλνει την καλημέρα και την αγάπη να χαρίσει στην οικογένειά της, στα παιδιά της, στους γονείς της εκεί στα Σέρβια Μερέα και στην εκπομπή μας εδώ σε όλους τους καλούς φίλους ακροατές, τηλεθεατές μέσω ίντερνετ, καθώς επίσης και στα παιδιά του Ελλάδα Πόντος. Και το ίδιο τραγουδάκι επίσης για τον καλό μου φίλο, αδερφικός φίλος, ελεύθερο ρευνό φίλο μου Στέλιος ο Ζουρνατζίδης, ο Ταουλτής μας στέλνει την καλημέρα με την ακούραστη πρόεδρο. Κάντε τον κόπο να επισκεφτείτε εκεί το ελεύθερο ρευνό, θα δείτε τι δουλειές, τι δραστηριότητα έχει ο σύλλογος. Δεν ασχολούνται με τους χορούς, συγκεντρώνουν, κάνουν όμορφες εκδηλώσεις και ομορφαίνουν το χωριό τους. Αυτή είναι η προσφορά που πρέπει να έχουν όλοι οι πολιτικοί σύλλογοι. Την αγάπη μου στην πρόεδρο, την ακούραση στην κυρία Γεύση και σε όλη την παρέα. Και εμείς συνεχίζουμε το ταξιδάκι μας ακούγοντας έτσι έμορφα οικοδεσποινιακά τραγωδίας Μπάμπης και Μανατζίδης, Γιώργος Ιωαννίδης. Έφυγε ξενιτία το πουλί το μαμάχον. Έφυγε ξενιτία το πουλί το μαμάχον. Το καμενόν η καρδιά τον μαύρο καρβόν, το καμενόν η καρδιά. Και το ίδιο τραγουδάκι αφιερωμένο για όλους τους ξενιτεμένους. Φωλέα το σπιτόπο σου να είναι ζεστόνι, να έρθει και χουλένε τον με ποντιακή μουσική ο Χριστόνι. Καλό ταξίδο να είσαι
πουλί με εκεί που πας, καλό ταξίδο να είσαι. Πουλί με εκεί που πας. Καλημερίζω και τον Άρχοντα της Σκάδης, το φίλο μου τον Άθιμο τον Ιωαννίδη. Την αγάπη μου ρε Άθιμε, να σε καλά. Τα εύριοντα σου μας, ο Χριστό κι η Παναγία, τα εύριοντα σου μας. Και τη χαρά στο πλάνη δεν παθάει αμπαρεθάια, δεν παθά ψικαμπούλη με μαρέθα. Γιωρίκα Παπαδόπουλου, σούλης ο καφεσινιάτζικο, δεράμε ρε. Σαν τα κλαδοφύλλα και με καταπατεύαν, και με καταπατεύαν, αμάν και με καταπατεύαν. Στέφανε! Έμορφα παραδοσιακά οικοδεσποινιακά τραγωδίας. Ο μεγάλος δάσκαλος Μπάμπης και Μαναντζήτης. Άδε Γιώργος Ιωαννίδης, Τερζόγλη, Σαούτσε να μερέα. Μελαψίκα, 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 άσα ζεύρια τα μεριά, άσα ζεύρια τα μεριά. Και σαν τον πόντο εκαρβώσες βαθιά μαχαιρέα, στην καρδιά μαχαιρέα, αμάν στην καρδιά. Την καλημέρα μας στέλνει και ο καλός μου φίλος ο Τασούλης σε καφέ Σινιάτσικο, στα όμορφα σίδερα, στα γραφικά σίδερα, την αγάπη του στην οικογένειά του, στην αδερφούλα του, στον ανεψιό του, όπου αγαπάει. Το τραγουδάκι για τους καλούς φίλους και το Γεννάκη, το Δεμερτζίδη, το Βασιλάκι, το Τζουτσίδη, το Θοδωρή, το Τζουτσίδη, τον πρώην καινή πρόεδρο του τοπικού διαμερίσματος. Και πάμε! Κωστάκης Θεοδοσιάδης, Μπάμπης και Μαναντζίδης. Όπως βλέπετε φίλοι μου, το θερμόμετρο της διασκέδασης αρχίζει και βγαίνει στα ύψη. Ανεβαίνουμε και εμείς με τον Κωστάκη Θεοδοσιάδη. Διπατάκια από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια και συνεχίζουμε με τι και. Εσένα να σε γάπεσα και να σε βουρουλεύτα, εσένα να σε γάπεσα και να σε βουρουλεύτα, έγεμνε υπερηφάνω στον ήλιο. Γεια σου φίλε μου Κωστάκη Σταμπολή. Καλημερία σε και στο όμορφο τον Κελκής Μερέα. Και παιγνεύτα. Και του Στάθη του Παυλή την οικογένεια. Στο θείο το Βαγγέλη, στο Κύρκο, Θεσσαλονίκη και στο θείο στο Παντελή. Άιντε Ανατολή. Γεια σου ρε Γιάννα Φυσέα. Νυχτερίδο Ανατολή, καλημερίας. Έλα για όσους αγαπάνε. Έλα και γη Κοσμίδου. Λίδαρδου κι κυλιέται χορδάρε θα κομμούτ. Λίδαρδου κι κυλιέται. Τραγουδάρες, τραγουδάρες ο πόντος. Γίνεξ που με τα λασκαμία κι κομπούτε. Κι έτσι γίνεξ που με τα λασκαμία κι κομπούτε. Τα πετούμενα όλια θα πιτάς, του ουρανού τα πετούμενα όλια θα πιτάς. Έγαψ το τερνά τραγώδουν κι εγώ να αναστενώ, έγαψ το τερνά τραγώδουν κι εγώ να αναστενάζω.
πολύ μεγάλα εγώ έχω λατία. Κρίμα να είναι πολύ μεγάλα. Γεια σου Νικόλα βρήκα. Κάτι Σταυρίδης. Κοίτα το γραμμένο σαν χαρτιά. Άμα μου δεν πακίδα το γραμμένο σαν χαρτιά. Του ουρανού τα πετούμενα όλια θα πητάς. Του ουρανού τα πετούμενα. Διομάνα Κατερίνη. Κοσμιδίνα. Έλα μπατσι με τα ωραία σου. Έγαψ το τερνά τραγωδ και εγώ να αναστεναγώ. Άρχοντα Γιώργα Παπαδόπουλε. Αγαπώ τα μούχα πέντε ήλια τα ποντιακά. Αγαπώ τα μούχα πέντε ήλια τα ποντιακά. Καλό καιράκι σε όλους σας και καλές διακοπές. Η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη και Ελλάδα Πόντος θα είναι όλο το καλοκαίρι μαζί σας. Γεια σου Ειρήνη Παντζιού. Καλή διαπαμεινόντα. Σάκη Ιωσήφιδη. Σκουμέτρο και πίνω χαίρομαι και τραγωδώ. Μέλη Ασλάνου. Και να μου τον παλαλώ. Να σκουμέτρο και πίνω χαίρομαι και τραγωδώ. Σαν χορδά στριλά και εγώ και να μου τον παλαλώ. Πάμε και στο Καριοχώρι. Καλές έτσι, αναμνήσεις εκεί στο Καριοχώρι. Μεγάλος εκεί ο σύλλογος, τα παιδιά. Ευχαριστώ όλους τους συνεργάτες. Το φίλο μου τον καλό, το φίλο μου το Θέμη τον Αμανατίδη, καλός χορευτής. Πάντα πιστός εδώ στην εκπομπή μας. Μας στέλνει την καλημέρα και την αγάπη να χαρίσει την οικογένειά του. Σε όλη την καλή μας ραδιοφωνική και τηλεοπτική οικογένεια. Και επιθυμία να ακούσει Γαβρίλο Σιδηρόπουλο. Το Κιλκίζα ακούει το δικό της παιδί. Σε γάμψα μονοπάτια, είδατε σαν το μάτια. Εμέν πρώτο λαλές, αν συσέβδα στα παλάτια. Σε γάμψα μονοπάτια, είδατε σαν το μάτια. Εμέν πρώτο λαλές, αν συσέβδα στα παλάτια. Σε την ψήμ σιρώνει σαν να σιδερέσιν. Ατρώνιατε σε νογουρπάν, επαρτόδος με χαράν. Σε την ψήμ σιρώνει σαν να σιδερέσιν. Ατρώνιατε σε νογουρπάν, επαρτόδος με χαράν. Καλημερία στην κυρία Σιμένια Μασμανίδου. Γεια σου Αξαρίνα ξαδερφούλα. Γιωρίκα Παπαδόπουλο Κιλκής λέμε. Άιντε μπατσί. Ξέρε και εκεί με τα ωραία σου. Αλιτάκι. Να μη γιάννεις καρδιά μου σαν χίλια χρόνια μίαν. Έβριξ που αγαπάς εν ψήμ, όλοι ανασύγχωρασεν. Να μη γιάννεις καρδιά μου σαν χίλια χρόνια μίαν. Έβριξ που αγαπάς εν ψήμ, όλοι ανασύγχωρασεν. Αβραμινά! Σε την ψήμ σιρώνει σαν να σιδερέσιν. Ατρώνιατε σε νογουρπάν, επαρτόδος με χαράν. Έλλη Ασλανίδου! Ψήμ σιρώνει σαν να σιδερέσιν. Κώστη καλημέρα. Επαρτόδος με χαράν. Σε την ψήμ σιρόδιμ σαν σιδερέσιν. Ατώνιατε σε νογουρπάν, επαρτόδος με χαράν. Το είπαμε, το Κιλκής ακούει το δικό της παιδί. Από τα ανερχόμενα αστέρια, Γαβρίλο Σιδηρόπουλο. Πολλά υποσχόμενος για την ποντιακή μουσά.
Καλημερία στην κυρία Ελένη την Μπουρσανίδου. Πες μου και εσύ ότι είσαι ο Κιλκής και του Μπουρσανίδη του Τριαντάφυλλου καμιά συγγένεια. Είδα σε παλαλόπα, πουλί με καρδοκόπα, πουλί με καρδοκόπα, αχ πουλί με να ηλίεμαι, ανοίξονται καλλιόπος του παραδείσου. Σου Ειρήνα Νικόλα. Του παραδείσου την πόρτα, αχ πουλί με να ηλίεμαι, ανοίξονται καλλιόπος του παραδείσου την πόρτα, ανοίξονται καλλιόπος του παραδείσου την πόρτα. Στον ψεύτικο τον κόσμο ρε Σάκη Ιωσήφιδη. στα είσαι, πάντα πέκιαν στα είσαι. Σε λίγο θα βάλουμε και μπουτάκι, μη στεναχωριέσαι, έχουμε ώρα. Με έτσι χωράστε μόνο πάντα θα στροντσκεκίσαι, πάντα θα στροντσκεκίσαι, αχ πουλί με να ηλίεμαι. Έτσι χωράστε. Πάμε και στον Ίσβορο μερέα στο φίλο μου τον Γιάννα το Χρυσοβορίδη. Μας στέλνει αυτό στην καλημέρα και την αγάπη του. Θέλει να χαρίσει την οικογένειά του και στο φίλο μας τον Ανέστη του Ναμερίδη. Και εμείς θα ακούσουμε το μεγάλο δάσκαλο Μιχαλάκης Καλιοτζίδης. Συγκεμετζέν και στην τραγωδία. Τραγουδάρες, τραγουδάρες παιδιά και λαϊδί και μέτζε. Έλα θα ζαντίνουμε απόψε. Η Ρωσία κρούει με πόλεμο και εμείς κρούμε με το ξαρέα σποντιακά. Σου Νικόλα πρόεδρε. Σου Βασιλάκη Φυτόπουλε, καλησπέριας. Μάλλον καλημερίας ακόμα και πέρασε της μία. Σαν κλάδοπα κάθομαι και τα χελινδονίζω, σαν κλάδοπα κάθομαι και τα χελινδονίζω. Γεια σου ρε Μάρια Βουλίνα, χαιρετισμούς στον κοκτή. Σου Σόφη Ευθυμιάδου. Ρε άθιμε ο Ιωαννίδης είναι όμορφη την Ξάνθη. Όιτε πατσί. Φεκεντάρα σα κάτσε σαν καμένο, ειδήσα φεκεντάρα σα κάτσε σαν καμένα. Γεια σου ρε Νίκη Κοσμίδου. Στα κύρου κασαρέλα με τεμέν, πουλόκο μαύ στα κύρου κασαρέλα με τεμέναν.
Πόλεμος με το Μιχαλάκι τον Καλιότζη. Το ξαρέας είναι όταν ρε Παπαδόπουλο. Είναι να μην ανεβαίνεις επάνω σαν ταράτσας. Τα σκυβαρένω με τα γόνατα μου κιτσίζω, τα στράτα σκυβαρένω με τα γόνατα μου κιτσίζω. Αχ, θα πάω και θα έρχομαι του καρδοπόσταχτη, θα πάω και θα έρχομαι το καρδοπόσταχτίζω. Πάμε Γερμανία στο φίλο μου τον Γιορδάνη τον Καραγανίδη. Μας στέλνει την καλημερία του και την αγάπη του εδώ στην εκπομπή μας, σε όλη τη ραδιοφωνική και τηλεοπτική παρεούλα, στην οικογένειά του, συγγενείς και φίλους στο Νέο Χάινταλι, καθώς επίσης και στον Γιώργο τον Παπαδόπουλο, την Μυστίκ τον Ιώ, λέει, αντρέπεται σε λίγες ημέρες. Του ερχόμαστε η ώρα η καλή, καλά Στέφανα, ριζωμένοι και αγαπημένοι με καλούς απογόνους. Και επειδή είναι και τόσο σοκλήτου στο Νέο Χάινταλι, θα αφήσουμε ένα από τα αγαπημένα μου τραγουδάκια. Το πρώτο τραγουδάκι που ερμήνευσε ο Κωστάκης ο Καραπαναγιωτίδης, αφιερωμένο στην πιο γλυκιά ύπαρξη στο πλανήτη που λέγεται μάνα, για όλες τις μανούλες της εκπομπής μας. Και ένας μάνα εγένες για το φίλο μου τον Γιωρίκα που θα χαρίσει για τη μανούλα του στην μνήμη της και για όλες τις μανούλες. Κώστας Καραπαναγιωτίδης Γιορδάνη, φίλε μου αδερφέ. Έχνινας μάνα εγένεσεν, τον ήλεν κένεσέναν γιάρ, τον ήλεν κένεσέναν γιάρ. Έχνιλες μαρέντα, μαράντα, και εσύ μαρέντσε μέναν γιάρ, και εσύ μαρέντσε μέναν γιάρ. Ηλες μαρέντα, μαράντα, και εσύ μαρέντσε μέναν γιάρ, και εσύ μαρέντσε μέναν γιάρ. Άιντε ρε Αβραμπίδου! Σμιδίνα! Έχνε ματσά το μάτωπα μου, κανάνα μητερούνε γιάρ, κανάνα μητερούνε γιάρ. Έχνεσεν όντεσε λέπνεσεν, αμάν χαμογελούνε γιάρ, αμάν χαμογελούνε. Γεια σου ρε Ευρυπίδη Χρυσοστομίδη, Χρυσοχοίδη συγγνώμη. Όντεσε λέπνεσεν, αμάν χαμογελούνε
Πάμε και στον επίτροπο μας, τον φίλο μου τον Παυλαράκη, στον πεντάπροσο από το Λεμαΐδας. Μας στέλνει την καλησπέρα και την αγάπη του να χαρίσει στην οικογένειά του, στα παιδιά του, στους γαμπρούς νύφες, στα εγγονάκια του, στα διδυμάρια. Θα δώσει επίσης και στον καλό μας φίλο τον κύριο Παπαδόπουλο, τον Αλέκο, τον πρώην αστυνομικό και την υπουργό του, την κυρία Κίτσα. Πουρσανίδης, Τριαντάφυλλος, Σιώπης και ανεβάζουμε στροφές. Κι άλλο! Γεια σου Ελένη Τσαϊρίδη. Σόφη Ευθυμιάδου και Ειρήνα. Ότι όσοι με σκυρός σεβδάλεις και μπάλα, ότι όσοι με σκυρός σεβδάλεις και μπάλα, λάσκου μου λέει την ημέρα και χορεύω και τη σειρά, λάσκου μου λέει την ημέρα και χορεύω και τη σειρά. Γεια σου Μαρία και Αγουρίνα. Παναγιώτη Χαριτίδη. Το μιλέτη μεγάλο και δόξαζω τον Θεό, το μιλέτη μεγάλο και δόξαζω. Γεια σου ρε Λουκά Πορφυρίδη. Πανέμορφη Κύπρο, άρτη μου θύμισες τώρα 1979 φαντάρωση. Την αγάπη μου στην παρέα, στην οικογένειά σου, σε όλο τον ελληνισμό και στην Κύπρο, στα αδέρφια μας και σε όλους τους ποντούς που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή της Κύπρου. Γεια σου Σάβα. Καλημερίζουμε και την κορούλα μου και στην όμορφη εξωτική Ρόδο. Την αγάπη μου στο γαμπρό μου, στα κορίτσια εκεί στο Σαββοϊδά και όλους τα παιδιά που εργάζονται, και στο φίλο μου τον Άρχοντα εκεί, τον ερωτικό μετανάστη, τον Πάπη τον Ιακημίδη. Μετά από όλα τα κάλες και μόρφα το ματώπα σου αμό Μαργαριτάρε, και μόρφα το ματώπα σου αμό Μαργαριτάρε. Έλα τον Κυρκίλ Πουρσανίδης. Σόβι Μωυσιάδου εκεί μακριά στη Γερμανία μερέα. Πολλά ψήλα παμίτερες, πολλά ψήλες άκησε, και σόκιλγησε τράνινες, ξέρω τι νοσήσε, και σόκιλγησε τράνινες, τη στάθιο νοσήσε. Γιώργο Παπαδόπουλε, άρχονται τον Κιλκί. Μα εύστα παλιγάρε μετά από όλα τα κάλες, και μόρφα το ματώπα σου αμό Μαργαριτάρε, και μόρφα το ματώπα σου αμό Μαργαριτάρε. Έλα Σιώπη δώσε. Γεια σου ρε Πανάκη, τη φάση της είναι όμορφη την καβάλα μερέα. Καλημέρι, καλησπερίας. Λέγνε με και να σαλιβάδια, με Νικόλα λέγνε με και να σαλιβάδια, είναι σαλούμε περάνε προμέτκα σκυλπέδια, είναι σαλούμε περάνε προμέτκα σκυλπέδια. Πάμε το πουλοπόμπαν, πάμε το πουλοπόμπαν, γιατί σένε εγώ θα κάμε, η ώρα 3 τη νυχτός εμείς παντού θα πάμε. Και πάμε στη Φιτελιά, στον αρμονίστα μας του Πληκτρά, τον Ορφανίδη τον Κώστα, που δεν χαρίσει στη σύζυγό του με πολύ πολύ αγάπη. Έδωσε μας και σε όλη τη ραδιοφωνική και τηλεοπτική παρέα. Ακούμε αέμορφα οικοδεσποινιακά τραγωδία. Αείμνηστος Θόδωρος Παυλίδης.
θα λέω. Βραμίδου, Γιώργη Παπαδόπουλε. Δεν μόρφα τραγωδία σε σιωπόντο, παιδί. Για σου αρχιτέκτονα της Εγνατία Οδούς, Νικόλας Γαμαντίδης. Μοναχός θα μονίζοντα, θα κάθομαι και κλαίω. Σόφη, η μάνα στην Κυραλένη, στο νέο το Κλήτος, στην Αναστασία τη Φολτοπούλου, στην Ασημούλα Σαπεντεροπούλε. Αλλά σε εμάς, γεια σου ρε Πρικίδη Γιαννάκη. Τα παλαλά δεν πεινάει κι όταν σε τόσο εγκαλοπώ. Τα παλαλά δεν πεινάει. Αείμνηστος και αξέχαστος Θόδωρος Παυλίδης, 2-463-053-650 γραμμή επικοινωνίας. Η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη με το Σπύρο Αυτολίδη κάθε Κυριακή πρωί 11.30 με 3 στο τρανό το ραδιόφωνο Ράδιο Μελωδία 102,4. Κάθε Πέμπτη και Παρασκευή Ελλάδα Πόντος στις 8 στο Κιντίν. Η γειτόνισσα στη Σοφία την Ευθυμιάδου, Έντονε Μωυσιάδου, Σόνια, γεια σου ρε Λέντζα Ειρήνα. Ο πόντος είναι θρησκεία, παιδιά. Εξωτικός, ερωτικός, φιλόξενος, γοητευτικός. Όχι να στενεύσιμεν στην Ανατόλη, ένα να στενεύσιμεν όχι στην Ανατόλη, ένα ρε άγγελο έξιμεν στο τεμερβόια. Πάμε στην κυρία Σούλα, τη χωριανή μου νύφε Σοΐνελη. Μας θέλει την καλησπέρα και την αγάπη να χαρίσει στο γιο της που βρίσκεται στη μακρινή Γερμανία και στον άλλον το γιο μας, το Θήμιο που ευρίεται στα έμορφα τα Γρεβενά. Και πάμε να ακούσουμε Πλανητάρχη. Και τα λαπία, τα λαπότσοντα παιδί, τα λαπά και τα λαπία, τα λαπότσοντα παιδί, τα πομέντα από πλημοπά, εμέγγες εγκαλή, τα πομέντα από πλημοπά, εμέγγες εγκαλή. Για το Πάπη το Τσακλίδη. Βακάλ, έρθα να σου κυλικείς, αλλά ας είναι ευχαρπία. Νικόλα Ζωβρονίδη, ρε Γιώργικα Παπαδόπουλα άρχοντα. Άιντε πατζή. Εσύ έσνε που ένες καλά και καλά τζέλο. Πλανητάρχη μου εσύ, πλανητάρχη. Και καλά τζέλο. Με το μάτο παμίδασεν το Θεός και να λέω. Με το μάτο παμίδασεν το Θεός και να λέω.
καστανά. Καλό μεσημέρι Κωνσταντίνα Αντωνιάδου. Χριστιανικό αριστούργημα, εσύ τι νοσείς. Ρε Νικόλα Ευκαρπίδη. Σόφη Ευθυμιάδου. Νίκη Κοσμιδίνα. Έλα και τα μάγουλα και σαν φιλιάκια. Και ακόμα δεν πήγαμε ματσούκα, Γεια σου Αβική Μουρατίδου. Καλησπερία Μαυροπούλου. Πού σε ρε και εσύ δου, πού σε ρε και εσύ δου. Ρε καλημέρι Κώστη. Ποια Ειρήνα. Ρε πού τα ξέρεις όλα αυτά ρε πλανητάρχη μου εσύ. Άπλεσο κρέβατο πως. Εμείς μαζί χύνομες και χωρя και μπορούμε, και χωρя και μπορούμε. Εμείς μαζί χύνομες και χωρя και μπορούμε. Καλώς τον Τουρουνίδη, Αυγή Μαυροπούλου. Γερμανία μέρα, Λευτέρη Τουρουνίδη. Γεια σου πατριώτη μου. Έρα και Σιδίνα. Άιντε χωριανή Αναστασία Βολτοπούλου. Και τέτοια στον πατέρα, στο Γιαννάκη το φίλο μου. Ναι, κύρια σου να κροπόταμο. Λοιπόν, πάμε και σοκάρς με ρέα με Χρήστο Παπαδόπουλο Κωστασιώπη. Για το φίλο μου το Σούλη εκεί συμποτοκόμι με ρέα και την παρέα του. Και για όλους τους καρσλίδες. Όπως είναι ο φίλος μου ο Γιωρίκας ο Παπαδόπουλος. Άιντε παιδιά να ζήσει ο πόντος. Με τα έμορφα τα χορώντας και τα τραγωδία. Σοφρονίδη! Στη συνέχεια θα πάμε να ακούσουμε και μερικά χορευτικά. Για να αδελφέ είμαι και εκεί πρέπει και να ζουνε χωρισμένα. Και να αδελφέ είμαι και εκεί πρέπει και να ζουνε χωρισμένα. Και να σε έναν μα ανανενούνες και από κύρπα ένα. Και να σε έναν μα Κασουρε Αυγή Μαυροπούλου.
και από γύρπα έναν τα αδελφιών τη χαράν κι αν ισχύει πρέπει να χαλάν γιατί έχνε οι δυο νεμάν πρέπει να ζουν αγαπημένα γιατί έχνε οι δυο νεμάν πρέπει να ζουν αγαπημένα. Και τα αδελφέ ο οποίος χωρίς και τρανόν κακό θε φτάει και τα αδελφέ ο οποίος χωρίς και τρανόν κακό θε φτάει και συμπορτάνα και να μη φύτρων δεν τροπώνε χορτάρι και συμπορτάνα και να μη φύτρων δεν τροπώνε χορτάρι τα αδελφιών τη χαράν καν ισχύ πρέπει να χαλάν γιατί έχνε οι δυο νεμάν πρέπει να ζουν αγαπημένα για την πατσί μου με πολύ πολύ αγάπη οι δυο νεμάν πρέπει να ζουν αγαπημένα. Εγεκείχα προστασία Κοσμιδίνα και πατέρα εγώ θα έρχομαι να μαν και σε ρημών τον ταφόπος σε ρημών και σε ρημών τον ταφόπος και σκοτία εγγελέπωσεν το λαλό πως ακούγω το λαλό πως ακούγω Γιώργα Παπαδόπουλε Ανάκη Αμπρικίδη και να απλώνω τα ξέρω σεράμ απλώνω τα ξέρω σεράμ απασί καρδες κρούγω αμάν απασί καρδες κρούγω Αϊντε αυγή Μαυροπούλου, για σου και εκεί με τα ωραία σου. Και εσείς δε μονταρνήν, εσείς δε μονταρνήν, αχανός εν θα χάμε, αχανός εν θα χάμε. Κι αν ο Κυργήμανας με βρήκουν, ο Κυργήμανας με βρήκουν, τα παλαλαντευτάμε, αμάν τα παλαλαντευτάμε. Ωχ, μάνα, γιατί με πέατε να σανάμεν, μάνα, γιατί με πέατε να σανάμεν, κι αν κι αρχουμένος στο βραδό, πέατε να σπαϊδεύεν, κι αν κι αρχουμένος στο βραδό, πέατε να σπαϊδεύεν, πέατε να σπαϊδεύεν. Καλησπερίζουμε και την κυρία Ζωή την Ανδρεάδου. Στυλογράμμα το παιδί σκληρά να πεστινεύσεις. Στυλογράμμα το παιδί. Και πάμε σε μερικούς χορούς. Σωτηράκης. Πάμε σε ο Κάρσμερέα.
Καλώς είναι, πού είσαι ρε Σήμα Αποστολίδου, πού έχαδες, καλώς όρισες. Καλησπερίας και ευχαριστούμε. Καλησπέρια στην κυρία Ειρήνη Τραπεζαλίδου. Καλό μεσημεράκι εσένα και στην παρέα και στην οικογένειά σου. Ρε σήμερα το Κιλκίζ εδώ είναι παρέα. Καλώς την κορούλα. Πού είσαι ρε Σοφή? Σήμα Αποστολίδου. Πάμε και στο Βαρθολόμ με το φίλο μου τον Κωστάκη τον Παναγιωτίδη και στα περιοχή των Πλατάνων. Δεν μόρφα χωρούσες αούτος ο πόντο, ρε αυγή Μαυροπούλου. Σήμα Αποστολή. Πάμε και τριγώνα. Αμαραντίδης Παρχαρίδης. Την έκαψες την πεθερά. Να κύπεραν ηλιώσεν, η τρίγωνα πτήνωσεν. Δέμονα γιάτεσον, αστέρουμε τίνωσεν. Για δέμονα γιάτεσον, αστέρουμε τίνωσεν. Γεια σου ρε Σήμα Αποστολίδου. Αυγή Μαυροπούλου. Ρε πατζή με τα ωραία σου. Πάμε και Πάλτσανα, Σεβάστια, Νικόπολη, Ούτσαη.
Γεια σου Ευδοξία, Γιώργο, Σούλα. Γεια σου Ραυγή Μαυροπούλου, αράιτς. Σήμα Αποστολίδου. Αβραμίδου. Τουρουνίδη, μπέρισε ρε φίλε. Και πάμε σε αυτό το σημείο στο δεύτερο μας διαφημιστικό πακέτο και επιστρέφουμε. Την εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη προσφέρουν Μαραμής Αθανάσιος, τεχνικό πολυκατάστημα στα Σέρβια. Σε έναν ιδιόκτητο χώρο 1.500 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε αποκλειστική αντιπροσώπευση των μηχανημάτων δάσος και κήπου, Steel και Viking, με πλήρη κάλυψη ανταλλακτικών και επισκευών για όλους τους τύπους και μάρκες μηχανημάτων. Επίσης θα βρείτε χρώματα, κόλλες, στεγανοτικά των εταιριών Vivechrom, Turostic, Isomat, υδραυλικά είδη, ηλεκτρικά εργαλεία Bosch, Skill, Total, χημικά εργαλεία και εργαλεία χειρός, είδη υγιεινής, οικοδομικά υλικά, μορφοσίδερα, είδη ποτίσματος, σόμπες, λέβητες και πολλά άλλα. Μαραμής Αθανάσιος. Καλύπτουμε τις ανάγκες σας από το 1974. Τηλέφωνα επικοινωνίας 24640 23276 και 6982 2472 042. Αφή και Χαΐδη. Κατασκευή παντός είδους κουφωμάτων. Στο 8ο χιλιόμετρο Κοζάνης Πτολεμαΐδας. Σε ένα ιδιόκτητο κτίριο έκτασης 7.000 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε τα πάντα για πόρτες και παράθυρα. Αφή και Χαΐδη. Τηλέφωνο 24610 45 310 και 6946 50 10 11. Δείτε δείγματα της δουλειάς μας και στο site μας www.afikechaidi.gr. Ηλίας Κισκινίδης, ο ψαράς της γειτονιάς με φρέσκα θαλασσινά ψάρια. Κάθε Τετάρτη στη Λαϊκή Αγορά Πτολεμαΐδας, κάθε Δευτέρα στη Λαϊκή στην Άρδασα, τώρα και στην περιοχή του Ελισπόντου. Ο δικός μας ο ψαράς, Ηλίας Κισκινίδης, τηλέφωνο 6944 28 65 19. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Η συνέπειά μας σε ποιότητα, ποικιλία, τιμές, καθώς και η άμεση εξυπηρέτηση είναι τα στοιχεία που μας έχουν εδραιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Παντός είδους ηλεκτρολογικά, λαμπτήρες LED, κεραίες 4G, αγροτικός ηλεκτρολογικός εξοπλισμός. Στην Παυλίδια Δαμοπούλου 21 στην Πτολεμαΐδα. Τηλέφωνο 24630 27305. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Καύσιμα Εορδέας. Στα σύγχρονα πρατεριά μας μπορείτε να βρείτε πληθώρα υγρών καυσίμων αλλά και προϊόντων για το αυτοκίνητο. Διαθέτουμε όλους τους τύπους καυσίμων και υγραέριο κίνησης σε ανταγωνιστικές τιμές. Καύσιμα Εορδέας. Ολοκληρωμένο δίκτυο διανομής με άμεση παράδοση στο χώρο σας με ένα τηλέφωνο στο 24630 53 506 ή κάντε την παραγγελία σας online στο καύσιμα.com. Καύσιμα Εορδέας. Στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Ανατολικού και με δεύτερο κατάστημα στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Γαλάτιας. Ένας αγρότης δεν μπορεί να γνωρίζει πάντα τον καιρό. Μπορεί όμως να γνωρίζει τα πάντα για την καλλιέργειά του. Agroland Πετρίδης. Το νέο κατάστημα με γεωπόνους έτοιμους να λύσουν κάθε σου απορία, να προλάβουν κάθε σου πρόβλημα, να εξασφαλίσουν τα καλύτερα σπορικά φυτά, λιπάσματα και γεωργικά φάρμακα. Agroland Πετρίδης. Αναλαμβάνουμε απεντομώσεις και απολυμάνσεις εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Στο Δρέπανο Κοζάνης. Μαζί στηρίζουμε την καλλιέργειά σου. Τηλέφωνο 24610 92093. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο Λευτέρης Cars. Κύλα Κοζάνης. Μεγάλη γκάμα και μείον 500 ευρώ σε όλα τα αυτοκίνητα μέχρι 30 Αυγούστου. Τηλέφωνο 69 83 29 11 23. Λευτέρης Cars στα Κύλα Κοζάνης. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο. Σάββατο 2 Ιουλίου, 14ο Αντάμωμα Λευκαριωτών και Φίλων στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Σας περιμένουμε να διασκεδάσουμε. Στο ποντιακό πρόγραμμα μαζί μας η Αναστάσιος Παρχαρίδης στο τραγούδι, Βασίλης Φωλίνας στη λύρα και το Αγγείο. Στο λαϊκό πρόγραμμα Χρήστος Μαργαρίτης Μπουζούκη Σάζη και στο τραγούδι ο Παναγιώτης Κουιντζίδης. Μαζί τους οι
Κώστας Κοντός Τύμπανα, Παναγιώτης Τσενεβεζίδης πλήκτρα, Παναγιώτης Ζουρνατζίδης κλαρίνο. Σάββατο 2 Ιουλίου χορός και τραγούδι στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Ώρα έναρξης 9 μετά μεσημβρία. Τιμή εισόδου 5 ευρώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επανήλθαμε μετά το διαφημιστικό πακέτο. Εμείς ενημερώνουμε και όλους τους φίλους ακροατές, τηλεδιατές και ιδιαίτερα της ευρύτερης περιοχής του νομού Κοζάνης τη μεγάλη ποντιακή βραδιά που διοργανώνει ο Ποντιακός Σύλλογος Μαύρο Δεντρίου. Το Κάραγατς, 1η του Ιουλίου, με τους κορυφαίους της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης, Στέλιος Χαλκίδης, Γιαννάκης Τσιτερίδης, Κυριάκος Παπαδόπουλος, ο Κιουρτσίδης, ο Παναγιώτης στο τραγούδι και ο Μαργαρίτης, ο Χρήστος Σάζη και Μπουζούκι. Και βεβαίως η μεγάλη ποντιακή βραδιά που διοργανώνει το καφέ Βελιστήριο, ο Δημητράκης Ταταρίδης στην Κεντρική Πλατεία στην Άρδασα, 2 του μηνός ημέρα, Σαββάτο που θα είμαστε και εμείς εκεί και θα σας δείξουμε αποσπάσματα στην εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη. Μας καλεί λοιπόν σε αυτή τη μία και μοναδική βραδιά που διοργανώνει 2 Ιουλίου και Σαββάτο ημέρα, ώρα 9:30 έναρξη με τους κορυφαίους της ποντιακής μας παράδοσης. Αχιλλέας Βασιλιάδης τραγούδι, Γιώργος Στεφανίδης λύρα τραγούδι, Κώστας Χαμίδης Συγκιαμετζέν, στην Πανακενταούλη ο Νίκος ο Φιλπίδης. Είπαμε ώρα έναρξης 9:30 και όλοι οι δρόμοι το Σαββάτο στην Άρδασα. Και εμείς συνεχίζουμε το ταξιδάκι μας και πάμε να ακούσουμε Μπάπη Ιορδανίδη Φάνη Κουρουκλίδη. Είναι η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη με το Σπύρο Αυτολίδη μέσα από το μεγαλύτερο και καλύτερο ραδιόφωνο της πόλης του Αλμαγίδας στο ράδιο Μελωδία στους 102 και 4 με γραμμή επικοινωνίας 2-463-0-53-650. Τομάτο τερέμας πουλίμ αντάτεσα τομάτα, αντάτεσα τομάτα. Demonelo paradiso, demanita murade, demanita murade. Mana terena somadian, tada grambus gilion, tada grambus gilion. Πέτρας να ετσακούντανε σιωνόπανα ηλίου σήμα Αποστολίδου. Αέ και εκεί. Πέτρας να ετσακούντανε σιωνόπανα ηλίων, σιωνόπανα ηλίων. Εσείς το μόνο που μπορείτε να κάνετε, Αυγή Μαυροπούλου, να κάνετε κοινοποιήσεις, να μεγαλώσει η παρέα μας, να γίνει γνωστή. Εμείς θα είμαστε εδώ όλο το καλοκαιράκι, παιδιά. Αν φύγουμε κανένα τριήμερο, αν φύγουμε. Άιντε πατζή! Το μάτιας παρλάευνε, την καρδιά μου το γράευνε, την καρδιά μου το. Το μάτιας παρλάευνε, την καρδιά μου το γράευνε, την καρδιά μου το γράμ. Ο μιας να μονάστρο πάμε γαϊτανιά, φρύδο πάμε γαϊτανιά φρύ. Ο μιας να μονάστρο πάμε γαϊτανιά, φρύδο πάμε γαϊτανιά φρύ. Και στη συνέχεια θα πάμε στη Ματσούκα με Γιώργο Σοφιανίδη. Έπαρμε συνέγκαλιάς να χαίρομαι τα, καλιάς να χαίρομαι τα. Έπαρμε συνέγκαλιάς να χαίρομαι τα, να χαίρομαι τα. Εσένα φοδέδισω για να με γνεύεις, άλλο να με γνεύεις. Εσένα φοδέδισω για να με γνεύεις, άλλο να με γνεύεις ζωή. Άιντε πιτσάκο είναι, πάμε. Παιδιά πάτε στο χώρο, παιδιά πάτε στο χώρο. Και νέντα μα χορέψτε, και νέντα και μέντα μα χορέψτε. Πονιά και τα βασάνα, πονιά και τα βασάνα. Σκίστεν και τώρα έψτε, σκίστεν και τώρα έψτε.
και με μόνο δεν ξέρει και με μόνο δεν ξέρει πως να λαρώντα τερδιάς, πως να λαρώντα τερδιάς. Όχι τα Βραμίδου, γεια σου ρε Σήμα Αποστολίδου. Και το ξαρόντες φρούι, και το ξαρόντες φρούι. Αψιμόν μάτζι χαράς, αψιμόν μάτζι, αψιμόν. Χωπα. Η παντρία μία νεν, μία νους να υπαντρεύσει. Η παντρία μία νεν, μία νους να υπαντρεύσει. 5 μέρες ερέσε, κλος και σε ξαμπουσμανεύς. 5 μέρες ερέσε, κλος και σε ξαμπουσμανεύς. Καλώς της Κλιναρίκοβα. Κουτσι με λαχρινή μόνα σου με τουραδί, κουτσι με λαχρινή μόνα σου με τουραδί. Το σπιτό πόμπτω ισονέν, οι ψημολόντες ζωνέν, σπιτό πόμπτω ισονέν, οι ψημολόντες ζωνέν. Λοιπόν, ακούσαμε και τον Παπιτόνι Ιορδανίδη. Γεια σου Γιώργο Μαρούδη, καλησπερίας. Σήμα Αποστολίδου, άρε Αυγή Μαυροπούλου. Πάμε στο φίλο μου τον Αποστόλη, τον Κωνσταντινίδη. Μας στέλνει την καλησπέρα και την αγάπη του να χαρίσει στην οικογένειά του, στα παιδιά του, στο γαμπρό του, στην υφούλα του, στη σύζυγο, στα συμπεθέρια του, στο Μιλοχώρμερεα, στο φίλο του τον Γεωρίκα τον Ψηλό, τον Αντωνιάδη, στην νεολαία τη χωρίτη Πορτοράζη. Και το Πορτοράζ ακούει το δικό της παιδί, Γιώργος Σοφιανίδης. Είπαμε πάμε Ματσούκα. Το ίδιο τραγουδάκι για τον φίλο μου τον Γιαννάκη τον Παρχαρίδη και τον Γιάννη τον Αμανάτ. Και Γιώργος Σοφιανίδης, Κώστας Χαμίδης. Το ίδιο τραγουδάκι ο φίλος μου Παυλάρας. Ο Επίτροπος θα χαρίσει στη σύζυγό του με πολύ πολύ αγάπη, στα παιδιά του, στα εγγονάκια του, στα διδυμάρια, στα συμπεθέρια, σε εμάς εδώ, στην οικογένειά μου τον ευχαριστώ, ανταποδίδω όλη την καλή παρέα του. Γιώργος Μιχάλης Ειρήνη, Μαρούδη Αναστασία Φολτοπούλου, Γιωρίκα Σοφιανίδης Ματσούκα. Και θα πάμε σαν μυστικά για τη συνέχεια της εκπομπής. Μάλλον θα πάμε σε ένα χορό που αρέσει στο φίλο μου τον Αντώνη τον Παπαγερίδη. Ο πρόσωπος ισταλάτος στο μάτια στο γράινε, το στέσιμο σκυκαλάτσι στον άνθρωπο μάαινε, το στέσιμο σκυκαλάτσι στον άνθρωπο μάαινε. Το βρύδανο μάτια μου ανέλεας, μάτια και το βρύδανο μάτια μου ανέλεας. Ρούξα κι αράευατα σου πουλί τα βολέας, ρούξα κι αράευατα σου πουλί τα βολέας. Το πολλά να πας με, όρτσο πολέρικο το πολλά να πας με. Από φτάκες κι από μακρά τερείς και εκεί χορτάς με, από φτάκες κι από μακρά τερείς και εκεί χορτάς με. Η πίτα ξάνει πίτα και τα λοιπόν η πίτα, όλα το πως έφαγε καλά συλλήψαν. Ρε κάγα μας δίψαν παιδιά, γεια σου Αυγή Μαυροπούλου, ρε πατσί. Γεια σου και εκεί με τα ωραία σου. Σήμα Αποστολίδη Ματσουκέτσα. Είμαι καλά σχολά κακόν τον ξενοκυμονάζνε, είμαι καλά σχολά κακόν τον ξενοκυμονάζνε. Άνθρωπος έτσι γεια σου Ευρυπίδη Χρυσοχοίδη. Τα σύμνα ωραίζνε, άνθρωπος έτσι εγκαλιάται με τα στρατά σύμνα ωραίζνε.
Πίταξαν η πίτα και τα λοιπόν η πίτα, όλα το πως έφαγε καλά συνήθαν, όλα το πως έφαγε καλά συνήθαν. Γιωρίκα Μαρούδη. Η πιτάκα εσωχνών ερουξελε μπροστιά, η πιτάκα εσωχνών ερουξελε μπροστιά, εσύ το νου σε λέβασε συγχωρά στα παιδιά, εσύ το νου σε λέβασε συγχωρά στα παιδιά. Η πιτάξαν η πίτα και τα λίκον η πίτα μιλτό, όλα το πως έφαγε και καγάνα συνήψε κατά το πίνω συνέχεια νερό. Πως έφαγε καλά συνήψαν. Με θαρρείτε πίνω τίποτα, νερό τη Θεού πίνω. Αλλά για μας η παράδοση είναι τρόπος ζωής. Είναι στο DNA το πόντιο μπαλαλούντανε. Και πάμε στο φίλο μου τον Αποστολή, τον Αντώνη τον Παπαγερίδη, τον Άρχοντα εκεί στο Σελαδάρ, στο χόλιγο του πόντου. Μας θέλει την καλησπέρα, την αγάπη, να χαρίσει στην οικογένειά του, στα παιδιά του, στα εγγονάκια του. Και εμείς θα ακούσουμε την κορούλα του, το δέντρο αυχασιμιλιά ρούξε. Το χόλιγο του ακούει το δικό της παιδί, Δήμητρα Παπαγερίδου, Πάπης και Μανατζίδης. Γεια σου ρε Γιαννάκη Παπαδόπουλε Άρχοντα. Και από εκεί θα πάμε στα μυστικά. Έχει και φεγγαρόλους του μικρόν αρνί με βγε γιος μας ο Ιων. Φεγγαρόλους του μικρόν αρνί με βγε γιος μας ο Ιων. Να φιλεί και ράσο σιλά μαγλών κοκκινόμιλων. Να φιλεί και ράσο σιλά μαγλών κοκκινόμιλων. Να γίνουμε γουρμπανείς, ευριούμε σόγιανείς. Εσύ τούσε και μαξιλάρ κι εγώ γεργανάπανης. Εσύ τούσε και μαξιλάρ κι εγώ γεργανάπανης. Σήμα Αποστολίδου, γεια σου Ερκική. Γιωρίκα Μαρούδη. Έχει και με τα δύο κάνα το πασκλί στα γκάλια στέμεναν. Με τα δύο κάνα το πασκλί στα γκάλια στέμεναν. Κάνεις ούτε κι ο χαρόντας να παίρνουμε να πέσαιναν. Κάνεις ούτε κι ο χαρόντας να παίρνουμε να πέσαιναν. Να γίνουμε γουρμπανείς, ευριούμε σόγιανείς. Εσύ τούσε και μαξιλάρ κι εγώ γεργανάπανης. Εσύ τούσε και μαξιλάρ κι εγώ γεργανάπανης. Άιντε Σάκη Ιωσήφιδη, Ελισάβετ Κεσίδου, Πάπη Αποστολίδη. Άρε Αυγή Μαυροπούλου, καλώς όριζε. Ακούμε το μεγάλο δάσκαλο Σικέμετζεν και Σατοξαρίας, Μπάπης και Μαναντζίδης. Δήμητρα Παπαγερίδου, Μητρόπολης, νομός Κοζάνης. Και γελούνε να ηλίτε μόντι μανάν. Και να είστε έτοιμες και έτοιμοι όλοι να μας γράψετε τα μυστικά σας. Εις στο σπίτια τον πίνε και τραγωδούνε να ηλίτε μόντι μανάν. Και είναι ευτυχισμένοι στο σπίτια του πίνε και τραγωδούνε να ηλίτε μόντι μανάν. Έχει και θα τραγωδώ και ουλ θα λεν, θα τραγωδώ και ουλ θα λεν, να ούτως γεραλίσεν, να ηλίτε μόντι μανάν.
Αναστασία Βολτοπούλου, αρέσει Μαλεβέτσα. Σάκη Ιωσήφιδη. Αρνημρούζω σαν ψήμον για τέσσωνα της εύδιαν. Αρνημρούζω σαν ψήμον για τέσσωνα της εύδιαν. Τι ψήσει εγώ ασον Όλυμπο θα ρούζω. για τε μεντράνο άνταν. Τι ψήσει το καψιμόν για τε μεντράνο άνταν. Για τέσσωνα της εύδιαν. Εγώ έχασα τη χράμ κι θέλω εγώ παράν. Μόνο μανείς με γεράν κι θέλω εγώ παράν. Μόνο μανείς με γεράν. Η καρδιά μου βρουλιέται και γαλιά γαλιά λιέται. Η καρδιά μου Λοιπόν, πάμε φίλες και φίλοι σε αυτό το σημείο στα μυστικά και βγάλτε τα όλα στη φόρα. Εδώ στην εκπομπή Ποντια και Αντίλαλη με τον Σπύρο Αυτολίδη, Άρχοντας Μαθαίος Τσαχουρίδης. Γεια σου ρε Μέλη Ασλανίδου. Έχω ένα μυστικό, την καρδιά στερτ γλυκόν, έναν έμορφο κορίτς, την καρδιά πυρένεις, λιέται ασύσευδαν και μπορεί να τα γιάνεις. Γεια σου Γιαννάκη Σατζογλίδη. Γερμανία με ωραία καλησπερίας. Έλα Φουλίνα. Ένα πέσει ψιν κρύφων και τα έμψυχαν πυρών αμών σιδερών. Έλα ρε Πανούλη σίδηρο που λεμέρισε ρε Ακρίτα. Την καρδιά πυρένεις, λιέται ασύσευδαν και μπορεί να τα γιάνεις. Şeker Biçiplige fotachter Έναν έμορφον κορίτς την καρδιά μ' τυρένεις, λιέται ασύσευδαν και μπορεί να τα γιάνεις. Αβραμίνα που έρισε χάδασε και η Σιβέρια. Στα τριαντάφυλλα της εκπομπής. Αποστολίδου. Έχω ένα μυστικό και λέπω να γράφετε τίποτε. Την καρδιά μου σκισμάτων έναν έμορφο κορίτς, την καρδιά μου τυρένεις, λιέται ασύσευδαν και αυγή Μαυροπούλου με τα μυστικά σου. Συνεχίζω με τα μυστικά
με Θόδωρο, με Παυλάκη Δραμινό. Το μυστικό ψυχάμ το είπασεν και το μυστικό ψυχάμ το είπασεν σε κάνα και θα λύσα ψυχάμ σε κάνα και θα λέσα Ευδοξία, ευδοξία, δόξια, ευδοξία πρόκειται σαν τα ψυχά Καλώς τον τραγωδάνο, Γιωρή Κασπυρίδη, Κόλλα Σοφρονίδη. Και έξερα, μικρός εμέγε και έξερα να φυλάς άλλο μία, να φυλάς άλλο μία Πάω ψήκα πουλήν ψυχαμονήν και πάω ψήκα πουλήν ψυχαμονήν σε κανάτι δεν κι άλλη ψυχαμπή δεν καλά κι άλλη Ευδοξία, ναι, ευδοξία, δόξια, ναι, ευδοξία τρώγονται σαν τα ψιά, τρώγονται σαν τα ψιά μικρός εμνέγγε και έξερα, μικρός εμνέγγε και έξερα να φυλάς άλλο μία, να φυλάς άλλο μία Αλίδη, θα γλυγορείς. Θα κλωσκούμε ψυχάμ σε σέσουμα τα τερτέν και να λαρούντα ψυχάμ τα τερτέν να λαρούντα Πάμε και στον Ίσβορο για το φίλο μου τον Γιαννάκη τον Χριστοβορίδη και για τον Αμυρίδη τον Ανέστη, τον Γιαννάκη τον Παρχάρ και πάμε Γιάννης Κοπαλάς και τη φίλη μου τη Μαρία τη Βουλίνα με τον Κωστή το Βουλίδη. Λένε με πονείς και εκεί τραγωδείς, λένε με πονείς και εκεί τραγωδείς. Πώς να τραγωδώ, ελέπετε πονώ, πώς να τραγωδώ, ελέπετε πονώ. Και αφήστε με και σαν ονείμα ήσυχα ζύψει και η καρδιά και αφήστε με και σαν ονείμα ήσυχα ζύψει Μαυροπούλου και η καρδιά λένε με πονείς και εκεί τραγωδείς. Πώς να τραγωδώ, πώς να τραγωδώ, ελέπετε πονώ. Άιντε Γιαννάκη Κοπαλά με τα ωραία σου. Η ζωή δαίμον, έρεση με Αποστολίδου. η ζωή δαίμον, άιντε πατσί, αυγή Μαυροπούλου. 10 θα πονώ, έναν αγγέλο, 10 θα πονώ. Κοινοποιήσεις παιδιά. Ποπή Ποντιά και Αντίλαλη με το Σπύρο Αυτουλίδη.
Μέσα από το μεγαλύτερο ραδιόφωνο της πόλης Πτολεμαΐδος, Ράδιο Μελωδία 102,4. Ήσυχα ζύψη και η καρδιά και αφήστε με και στον όνειμα. Ήσυχα ζύψη και η καρδιά λένε με πονείς και εκεί τραγωδείς. Πώς να τραγωδώ, πώς να τραγωδώ. Αβραμίνα! Ασλανίδου! Ο κοσμογάγος έμνα μάναφος, ο κοσμογάγος έμνα μάναφος, όπου κι αν τερείς άμα βρει νύψεις, όπου κι αν τερείς άμα βρει νύψεις. Καλό καλοκαιράκι σε όλους σας. Καλές διακοπές να περάσετε. Και ο Πόντος θα είναι κοντά σας όπου και αν βρίσκεστε. Και ιδιαίτερα η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη και Ελλάδα Πόντος κάθε Πέμπτη και Παρασκευή με τον Σπύρο Αυτολίδη. Γεια σου χωριανή Αναστασία Παπαφολτοπούλου. Γεια σου ήσυχα ζύψη και η καρδιά λένε με πονείς και εκεί τραγωδείς. Πώς να τραγωδώ, Μίλτο! τραγωδώ, έλεπε δεν πονώ. Καλώς τον Παυλάρα το Φωτιάδη, στο Βόλιο Μερέα. Και πάμε στο επόμενο τραγουδάκι. Μπάπης Καστρινόπουλος για τον πρόεδρο του Ελλάδα Πόντος. Που σε ρε Αποστολίδου. Έρχεται και ο Ανέστης ο Μωυσής. Την καρδιά μου θα σκίζα το, την καρδιά μου θα σκίζα το. Έχω δύο καρδιάς, έχω δύο καρδιάς. Και να θα βάλω τα ωραίο σήμα Αποστολίδου. θα βάλω τα καημού σ' τα ροδιμίας. Σ' τα ροδιμίας, σ' τα ροδιμίας. Το αίμα νερώνει κι είναι ροή με κοιτούρι και με ο αδελφόν τον αδελφόν πάντα θα ράει. Ο αδελφόν τον αδελφόν πάντα θα Αυγή Μαυροπούλου. Παυλάρα Φωτιάδη. Και έρχεται στη συνέχεια Θεόφιλος Πουταγίδης. Πουλοπαταξιδιάρικα, η πουλοπαταξιδιάρικα. Ένα μενέ μ' αναφέρτεν, ένα μενέ μ' αναφέρτεν. Τα κυρούκα με κι ο αδερφό, τα κυρούκα με κι ο αδερφό μαζουνε σε μένα πέντε. Azune se men beden, azune se men beden. Το αίμα νερών κινείται η ροή με κοιτούρι και με ο αδελφόν των αδελφών πάντα θα ράει. Ο αδελφόν των αδελφών πάντα θα ράει.
γυρίζω, ρασιοπούλα θα γίνομαι, σαράσια θα γυρίζω. Άι σαν κλαδόπα θα κάθομαι και θα χελιδονίζω, σαν κλαδόπα θα κάθομαι και θα χελιδονίζω. Πάμε! Θεόφιλος Πουταχίδης είπαμε. Έλα μαέστρο, δώσε. Πούσα ρε Κική, Αποστολίδου, ρε Αυγή Μαυροπούλου, τι τραβάμε και δεν το μαρτυράμε. Βραβίδου! Σόφι Μωυσιάδου στη Γερμανία. Έλα σαν τον πομπό δεν βρίσκεις ένα μούρμελε, έλα σαν τον πομπό δεν βρίσκεις ένα μούρμελε. Αλλά έμεινε όρθας, πέτας και πού θα πας, έλα πας στην Καλλιόπο μου πας και το κύριο, άι πας και το κύριο. Έρε σήμα Αποστολίδου. Έρε Αβραμίνα. Σοφρόν. Γιαννάκη Νατσίδη. Με ένα φιλί δεν ήταν ρε παιδί. Και πήκετε το να πούμε δώρο.
Ένα φιλίο Θεό μας συγχωράσει. Σαχίδης ο μαέστρος μου έρχεται. Για τη θεία τη Βαρβάρα και στον Νεοκλήτος, το Μαϊάμι της Δυτικής Μακεδονίας, θέλω να χαρίσει την οικογένεια στους γαμπρούς στα εγγονάκια, ιδιαίτερα Λεσσομητυλινέων. Μαέστρο μου, Θεόφιλος Εχίδη. Άιντε και τα μυαλά στα κάγκελα. Σήμα Αποστολίδου, Αβραμίδου. Και όσοι έχετε φάει από το απαγορευμένο μήλο, Σταύρος Σαββίδης. Αβραμίδου, εσύ έφαγες μήλο απαγορευμένο? Αποστολίδου. Αχ, και έφαγε το μήλο. Σόβια Ξαρίδου. Το μήλον, το κοκκίνον, το μήλον. Η καλή με παρλαέψεν, σκεπάσεν τον ήλον. Το μήλον, αχ, το κοκκίνον, το μήλον. Ήτανε πολύ κόκκινο. Άμα λίγο πρασίνιζε, ίσως να το γλίτωνες. Θα βγει εσύ, Μαυροπούλου, πρέπει να έφαγες πολλά μήλα κόκκινα. Η καλή με παρλαέψεν, σκεπάσεν τον ήλον. Το μήλον, αχ, το κοκκίνο το μήλον.
Βλάρα Φωτιάδη, για σου ρε Γιάννα Φυσέα. Εσύ πάει φάεις κόκκινο πολλά το μήλο. Αυγή εσύ. Το μήλο, αχ το κοκκίνο το μήλο. Η καλή με παρλαέσεν εσκευάσεν το μήλο. Το μήλο, αχ το κοκκίνο το μήλο. Πόλιος Παπαγιαννίδης Αποστολίδης. Για τη φίλη μας τη Σοφία που θα χαρίσει τη μάνα της που βρίσκεται στο Μαϊάμι εδώ στο νέο το κλήτος. Για όλους τους στην παρέση και σε όλο το κλήτος έχετε καλές διακοπές, καλό καλοκαιράκι. Στην ξαδέρφινα της, το Βαρικό Μερέα, το σύζυγό του, τον Παναγιώτη, την Τασούλα. Στον δεξάμενο στον Τζερέκα. Λεπατάκι ο γιος μας το παλικάρζελευω. Λεπατάκι ο γιος μας το παλικάρζελευω. Να έμνε μικρό με λες πάνεις να κονεύω. Να έμνε μικρό με λες πάνεις να κονεύω. Ρώτα! Τσουτσέκισε και μανούσα και μανού. Τσουτσέκισε και μανούσα καλή. Κουρπάσινε βαδιά σκιάριαρ. Κουρπάσινε βαδιά σάνον γιαριάρ. Πουλί μλιούμενε και καναηλίανε. Πουλί μλιούμενε και καναηλίανε. Οντες κι με σαψιάς γιαριάρ. Οντες κι με σαψιάς σάνον γιαριάρ. Πουλί μου γουρπάς θα μοιράσεις αμυρά. Πουλί μου γουρπάς θα μοιράσεις αηλίεμ. Εμές ζωήν το δίνε γιαριάρ. Εμές ζωήν το δίνε τσάνον γιαριάρ. Γιαντάκι! Όια ποπανίμ τσιχαντάνε τσιχαντάν. Ποπανίμ τσιχαντάν αηλίεμ. Σωνε μεν γιαμπλίνε γιαριάρ. Όσον έμεν γιαμπλίνε τσάνον γιαριάρ. Σαψικάμ τα κάλια που γεννεύει, τε σαψικάμ τα κάλια που γεννεύει. Κοπέτε τόσο λούγνα, κοπέτε που λιμπά. Αντόμασε μαρεντά σου ξαδέρφη. Ένα μπότα που λύμει δρόματα, ένα μπότα ψικά μη δρόματα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ταξιδάκι μας. Ειρήνη Παπανίκου Καλησπερίας. Για το φιλαράκι μου τον Νικολάκη τον Πιμενίδη, στο Σούρπο Πομερέα στην Άρδασα, την κυρία Κούλα, στα παιδιά τους, τα αγκονάκια τους, Χρύσαδος Θεοδοσιάδης και Βεριώτης.
Yeni miras kunduli zaman Barkharo çiçekoban İyi miras kunduli zaman Barkharo çiçekoban Sop şopos Πού σε ρε Παπανίκου Ειρήνη, Καζουερκική. Gonda Sop şopos το χρήζο χτίστον Κρατιάτε με να το Βάλε Sevdan eko sevdan bulu ay sevdaliz girizom Sevdan eko sevdan bulu ay sevdaliz girizom Sevdan eko sokar dobum ye bona dayanizom Sevdan eko sokar dobum ye bona dayanizom Şoramaz o burbatemaz pola kadalaven Şoramaz o burbatemaz pola kadalaven Esi diden anagi kes Çizodan schoremenon Esi diden anagi kes Çizodan schoremen Marsa mavrofora Dokalacev stihoran Denen anagi kes Yanıya dora Kelebsesi posendone κοινωνία τώρα Σήμα Αποστολίδου. Γεια σου ρε Ειρήνη Παπανίκου. Βεγγαρόλος μικρόν αν ημέρτε γιος μας ο ήλιον Βεγγαρόλος μικρόν αν ημέρτε γιος μας ο ήλιον Να φιλεί κερά στο σύλλα μάλλον κόκκινων μήλων Να φιλεί κερά στο σύλλα μάλλον κόκκινων μήλων Και να πω κι ο πιστέρο ταρνοπό αναμένω, αναμένω Ταρνοπό αναμένω, έλα Καλώς στην Αμαζόνα. Καλώς στην Αμαζόνα του Κορινού και της Κατερίνης. Αρετή Καρυπίδου. Ρίτα βεβό, τάρνη με τάρνητα βεβό Ούτε σα πηδεύαινο, πηδεύαινο Ούτε σα πηδεύαινο, έλα Πού σε ρε Παπακίδου. Και θα πηδεύαινω τώρα καν Θα παίζω το καβάλι με λανέλα Θα παίζω το καβάλι με λανέλα Ελεπίδα Αδαμίδου, καλώς όρισες, καλησπερίας. Ήταν η μεθαρή θα φεύγω Ας και μόνεν το χαλί με λανέλα Ας και μόνεν το χαλί με λανέλα Κι ο πρόσωπος ηλιονούσταν οι καλακείς με λένε Ο πρόσωπος ηλιονούσταν οι καλακείς με λένε Η μοίρας 30 φίλων η ψήσμα λαματένε Η μοίρας 30 φίλων η ψήσμα λαματένε Όχι να τα στερώσω πρόσωπος του Κώστη καλημέρι. Όχι να στερώσω πρόσωπος του ματρόπα Σήμα Αποστολίδου. Πάρω θα λεπνέ την τόπος Φοβούμαι για μπόρουνταν Πάρω θα λεπνέ την τόπος Φοβούμαι για μπόρουνταν Και φεγγαρονούς μικρό πουλί Ερδίγιος μας ο ήλιον Φεγγαρονούς μικρό πουλί Ερδίγιος μας ο ήλιον Να βίλει κιάρα στο χειλά Μαγλών κοκκίνων μιλώνων Να φιλεί κιάρα στο χειλά Μαγλών κοκκίνων μιλώνων Λοιπόν, ακούσαμε και την υπέροχη έτσι εκπληκτική τριάδα. Πάμε να ακούσουμε τους χορηγούς τελευταίο. Η ποντιακή αντίλαλη
διαφημιστικό μας διάλειμμα των χορηγών και επιστρέφουμε. Κατάστημα στα Σέρβια. Σε έναν ιδιόκτητο χώρο 1500 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε αποκλειστική αντιπροσώπευση των μηχανημάτων δάσος και κήπου, στυλ και Viking, με πλήρη κάλυψη ανταλλακτικών και επισκευών για όλους τους τύπους και μάρκες μηχανημάτων. Επίσης θα βρείτε χρώματα, κόλλες, στεγανοτικά των εταιριών Vivechrome, Durostic, Isomat, υδραυλικά είδη, ηλεκτρικά εργαλεία Bosch, Skill, Total, χημικά εργαλεία και εργαλεία χειρός, είδη υγιεινής, οικοδομικά υλικά, μορφοσίδερα, είδη ποτίσματος, σόμπες, λέβητες και πολλά άλλα. Μαραμής Αθανάσιος. Καλύπτουμε τις ανάγκες σας από το 1974. Τηλέφωνα επικοινωνίας 24640 23276 και 6982 2472 042. Αφή και Χαΐδη. Κατασκευή παντός είδους κουφωμάτων. Στο 8ο χιλιόμετρο Κοζάνης Πτολεμαΐδας. Σε ένα ιδιόκτητο κτίριο έκτασης 7.000 τετραγωνικών μέτρων θα βρείτε τα πάντα για πόρτες και παράθυρα. Αφή και Χαΐδη. Τηλέφωνο 24610 45 310 και 6946 50 10 11. Δείτε δείγματα της δουλειάς μας και στο site μας www.afikechaidi.gr. Ηλίας Κισκινίδης, ο ψαράς της γειτονιάς με φρέσκα θαλασσινά ψάρια. Κάθε Τετάρτη στη Λαϊκή Αγορά Πτολεμαΐδας, κάθε Δευτέρα στη Λαϊκή στην Άρδασα, τώρα και στην περιοχή του Ελισπόντου. Ο δικός μας ο ψαράς, Ηλίας Κισκινίδης, τηλέφωνο 6944 28 65 19. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Η συνέπειά μας σε ποιότητα, ποικιλία, τιμές, καθώς και η άμεση εξυπηρέτηση είναι τα στοιχεία που μας έχουν εδραιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Παντός είδους ηλεκτρολογικά, λαμπτήρες LED, κεραίες 4G, αγροτικός ηλεκτρολογικός εξοπλισμός. Στην Παυλίδια Δαμοπούλου 21 στην Πτολεμαΐδα. Τηλέφωνο 24630 27305. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός Λυκίδη. Καύσιμα Εορδέας. Στα σύγχρονα πρατέριά μας μπορείτε να βρείτε πληθώρα υγρών καυσίμων αλλά και προϊόντων για το αυτοκίνητο. Διαθέτουμε όλους τους τύπους καυσίμων και υγραέριο κίνησης σε ανταγωνιστικές τιμές. Καύσιμα Εορδέας. Ολοκληρωμένο δίκτυο διανομής με άμεση παράδοση στο χώρο σας με ένα τηλέφωνο στο 24630 53 506 ή κάντε την παραγγελία σας online στο καύσιμα.com. Καύσιμα Εορδέας. Στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Ανατολικού και με δεύτερο κατάστημα στο πρώτο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας Γαλάτιας. Ένας αγρότης δεν μπορεί να γνωρίζει πάντα τον καιρό. Μπορεί όμως να γνωρίζει τα πάντα για την καλλιέργειά του. Agroland Πετρίδης. Το νέο κατάστημα με γεωπόνους έτοιμους να λύσουν κάθε σου απορία, να προλάβουν κάθε σου πρόβλημα, να εξασφαλίσουν τα καλύτερα σπορικά φυτά, λιπάσματα και γεωργικά φάρμακα. Agroland Πετρίδης. Αναλαμβάνουμε απεντομώσεις και απολυμάνσεις εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Στο Δρέπανο Κοζάνης. Μαζί στηρίζουμε την καλλιέργειά σου. Τηλέφωνο 24610 92093. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο Λευτέρης Cars. Κύλα Κοζάνης. Μεγάλη γκάμα και μείον 500 ευρώ σε όλα τα αυτοκίνητα μέχρι 30 Αυγούστου. Τηλέφωνο 69 83 29 11 23. Λευτέρης Cars στα Κύλα Κοζάνης. Μεταχειρισμένο σαν καινούριο. Σάββατο 2 Ιουλίου, 14ο Αντάμωμα Λευκαριωτών και Φίλων στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Σας περιμένουμε να διασκεδάσουμε. Στο ποντιακό πρόγραμμα μαζί μας η Αναστάσιος Παρχαρίδης στο τραγούδι, Βασίλης Φωλίνας στη λύρα και το Αγγείο. Στο λαϊκό πρόγραμμα Χρήστος Μαργαρίτης Μπουζούκη Σάζη και στο τραγούδι ο Παναγιώτης Κουιντζίδης. Μαζί τους η Κώστας Κοντός Τύμπανα, Παναγιώτης Τσενεβεζίδης Πλήκτρα, Παναγιώτης Ζουρνατζίδης Κλαρίνο. Σάββατο 2 Ιουλίου χορός και τραγούδι στον προαύλιο χώρο του παλιού Δημοτικού Σχολείου Λευκάρων. Ώρα έναρξης 9 μετά μεσημβρία. Τιμή εισόδου 5 ευρώ. Λοιπόν, ακούσαμε και το τελευταίο διαφημιστικό πακέτο των χορηγών μας. Είναι η εκπομπή Ποντιακή Εντύλαλη, όπου επιμελείται και παρουσιάζει για εσάς κάθε Κυριακή ο Σπύρος Απτουλίδης και κάθε Πέμπτη και Παρασκευή στις 8 Ελλάδα Πόντος. Να υπενθυμίσουμε τις δύο μεγάλες ποντιακές βραδιές που έχουμε πρόσφατα. Πρώτη του μηνός, μέρα Παρασκευή, μεγάλη ποντιακή βραδιά που διοργανώνει ο Ποντιακός Σύλλογος Μαύρο Δεντρίου με τους εξής: Στέλιος Χαλκίδης, Γιάννης Τσιντερίδης, Κυριάκος Παπαδόπουλος, Κουγιουμτζίδης ο Παναγιώτης και Μαργαρίτης Χρήστος Μπουζούκη και Σάζη. Όλοι οι δρόμοι εκεί
στο Μαυροδέντρη, στο Κάργατς και ευχόμαστε καλή επιτυχία στο σύλλογο. Και η μεγάλη ποντιακή βραδιά επίσης που διοργανώνει το καφέ Οβελιστήριο Δημητράκη Στανταρίδης, κεντρική πλατεία στην Άρδασα, 2 του μηνός, ημέρα Σαββάτο που θα είμαστε και εμείς, πιστεύουμε κατά πάσα πιθανότητα θα είμαστε και εμείς εκεί, πρώτα Θεός βέβαια, και θα σας μεταδώσουμε και απευθείας τη μεγάλη αυτή ποντιακή βραδιά με τους κορυφαίους της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης. Στο τραγούδι Αχιλλέας Βασιλιάδης, Γιώργος Στεφανίδης, Συγκεμεντζέν, ο Κώστας ο Σκαμίδης, τύμπανα και ταούλια ο Νίκος ο Φιλιππίδης, ώρα έναρξης βραδιάς 9:30. Όλοι οι δρόμοι λοιπόν στην Άρδασα, στο καφέ Βελιστήριο Δημητράκη Στανταρίδης, κεντρική πλατεία στην Άρδασα. Και επίσης να σας υπενθυμίσω που ξέχασα να το πω, η εκπομπή μας Ποντιακή Αντίλαλη ετοιμάζει μια μεγάλη εκδήλωση εδώ στην πόλη μας. Θα είναι τυχεροί όσοι θα έρθετε να την παρακολουθήσετε. Για περισσότερες πληροφορίες όμως θα ενημερωθούμε τελικώς την Τετάρτη από τους καλλιτέχνες, όπου θα έχετε την ευκαιρία να την παρακολουθήσετε με βίντεα, τραγούδια και λαϊκά και ποντιακά. Λοιπόν, πάμε στο φίλο μου τον Μίλτο. Μας στέλνει την καλησπέρα και την αγάπη του. Και εμείς ξεκινάμε το τελευταίο ημίωρο με Μπάπη Ιορδανίδη. Την καλησπέρα μας είναι η κυρία Μαρία Μαυακίδου από το Βερολίνο. Εδώ σε εμάς την ευχαριστούμε και τα αποδίδουμε. Σαλίσω διετρανινά, σήμα χάλαστα στράτας. Σαλίσω διετρανινά, σήμα χάλαστα στράτ. Έχνη μεράκι κυλιέται, άγγελε ποτομάνιας. Η μεράκι κυλιέται, άγγελε ποτομάνιας. Αν διαβαίνω κάτι αβέρ, το τρανίσα πιλιαβέρ. Αν διαβαίνω κάτι αβέρ, το τρανίσα πιλιαβέρ. Λίγο με για το χατήρις, εσύ λες ώρα είσαι ο κυρίς. Γεια σου ρε Αναστασία Βολτοπούλου, που είσαι ρε και εκεί, Κώστη καλημέρι. Γεια σου ρε Αβραμίνα, Αυγή Μαυροπούλου. Αποστολίδου. Τη νύχτανονται στραωδό και να ακούς το λαλωμό. Τη νύχτανονται στραωδό και να ακούς το λαλωμό. Non sono λίγο ταψίμον το και άπεσο ψωμ. Non sono λίγο ταψίμον το και άπεσο ψωμ. Αν διαβαίνω κάτι αβέν, τον τρανίσα πιλιαβέν. Αν διαβαίνω κάτι αβέν, τον τρανίσα πιλιαβέν. Λίγο μία το χατήρις, εσύ λες ώρα ζωγυρή. Γεια σου Κυριακή Κιασόγλου, καλησπερίας. Ατούσε σαν το μαλλιά, ατούσε σαν το μαλλιά. Το καρδό που με κάψες, το καρδό που με κάψες, πήγες σαν το κομμάτια, πήγες σαν το κομμάτια. Τον Θεό παρακαλώ και τον Χριστό δοξάζω, να βρήκω σε μάναχον, να βρήκω σε μάναχον. Φίλο, φίλο χορδάζω, φίλο, φίλο, φίλο χορδάζω. Κόκκινα μήλα τρώνε ο σήμερον, το είναι ρε παιδί μου. Αναθέματι ούλοι με σε μπέπινεν, ούλοι με σε μπέπινεν. Γεια σου Κυριακή Κιασόγλου, Αβραμίδου. Σε με μπέλιανε πίνεν, σε με μπέλιανε. Έτσι φαίνεται. Τον Θεό παρακαλώ και τον Χριστό δοξάζω, να βρήκω σε ρε Αυγή Μαυροπούλου. βρήκω σε μάναχον. Φίλο, φίλο χορδάζω, φίλο, φίλο χορδάζω.
Τόνους. Αβραμίδου τόνους έφαγα. Ουσαδά είμαι. Τα όλη μαύρα το μαλλιάς, τα όλη μαύρα το μαλλιάς είναι η χαρά μου. Τα όλη μαύρα το μαλλιάς, τα όλη Επειδή έφαγα πολλά μήλα, κόκκινα, σας αφιερώνω και το επόμενο τραγουδάκι με Γιώργο Σιδηρόπουλο. Εγώ στον κόσμο και χρωστώ άνθρωπο ούτε έναν. Για δώσ' με ένα φίλεμα να σε χρωστώ εσένα. Εγώ στον κόσμο και χρωστώ άνθρωπο ούτε έναν. Για δώσ' με ένα φίλεμα να σε χρωστώ εσένα. Φίλωσε και μπατσίζομαι, έρχομαι ίσα ίσα. Ανταπουλοπόβλεμα τα σέπτα σαν λησφαίρισσα. Φίλωσε και μπατσίζομαι, έρχομαι ίσα ίσα. Ανταπουλοπόβλεμα τα σέπτα σαν λησφαίρισσα. Και μπορείς ούτε να αγκαλώσει. Σου μα δε είσαι τα κι αφήνα ρε λανάς φίλος. Να εγκαλείς με και μπορείς ούτε να αγκαλώσει. Σου μα δε είσαι τα κι αφήνα ρε λανάς φίλος. Θα διηγούμε και περάμε άρνημους να ιερούμε. Εμείς τα λαβέριουμε σκανένα και χρωστούμε. Θα διηγούμε και περάμε εμείς τους να ιερούμε. Εμείς τα λαβέριουμε σκανένα και χρωστούμε. Αυλάρα Φωτιάδη, Αναστασία Βολτοπούλου. Αγάπη μου θα εντρανώ σε χαρά και σε πόνα. Να πονάμε και ζημάμε πουλοπομ χίλια χρόνια. Αγάπη μου θα εντρανώ σε χαρά και σε πόνα. Να πονάμε και ζημάμε πουλοπομ χίλια χρόνια. Έβγα πουλοπομ, έβγασι, έβγας ο παραθύρης. Άτο το ρομάτιο με θα λέει άτο το κύρις. Έβγα πουλοπομ, έβγασι, έβγας ο παραθύρης. Άτα το ρομάτιο με θα λέγα τα το κύρις. Έρχεται ο Κωστάκης ο Καραπανάκιωτίδης για το φίλο του τον Καλημέρη και την παρέα του και ο Μαθαίος ο Άρχοντας του Τσαχούρτσι. μίλα κοκκίνα πουλί συσυραντή. Δεν πρόλαβα σήμα, για ξαναγράψω, δεν πρόλαβα. Δεν το πρόλαβα. Και τη στρατάν πουλί το θα Γράψε, μη φοβάσαι, γράψε ελεύθερα. Για έλα, έλα πουλί με
ρε μπατζή. Τελευταίο 15 λεπτό της εκπομπής μας. Αγλίγορα εδεύει το ποντιακόν η ώρα. Σέραντα μίλα κοκκίνα πουλί δεμένα σαν μαντήλε. Κανένα χέτον κοκκίνον πουλί άμονται σαν τα χείλε. Άμονται σαν τα χείλε. Για έλα πουλί για βρήμ, άτο το μάτο τερέμανο πουλί, θα σύρκε πέρτα πουλί, θα σύρκε πέρτα πουλί. Αγαπώ σένε κορτσοπών και να είσαι και μικρόν. Αγαπώ σένε κορτσοπών και να είσαι και μικρόν. Και μπορώ χωρίς εσέν άλλο για να ζω. Και μπορώ χωρίς εσέν άλλο για να ζω. Έλα φέρω τη χαρά, λαρώσω και τη γερά. Ας γελάξαν το κατσί, άλλο μη κλαίνει στην ψή. Ας γελάξαν το κατσί, άλλο μη κλαίνει στην ψή. Και πάμε να ακούσουμε Αχιλλέα Βασιλιάδη. Μια και θα είναι στη μεγάλη ποντιακή βαραδιά 2 του μηνός Σαββάτου στην Άρδασα. Άιντε αυγή Μαυροπούλου. Έλα καυκάσα γουνατάν κορτσό πολλάδμε. Έλα καυκάσα γουνατάν κορτσό πολλάδμε. Ας πλεγώ τα μαλλιάς, έλα λέω σε. Ας πλεγώ τα μαλλιάς, έλα λέω σε. Ας πλέγα τα πενταπλεχτά κορτσό πολλάδμε. Ας πλέγα τα πενταπλεχτά κορτσό πολλάδμε. Και σειρά τα σομίας. Γεια σου Γιαννάκη, Σαμερετζίδη. Σειρά τα σομίας, λάλμε κι ασταλώσε. Μόσε διαμόσε, άτος Παπαλεύω ρε Γιαννάκη, Σαμερετζίδη. με ένα βουραλεύτο καριά, με λασφιλώσε. Με ένα βουραλεύτο καριά, με λασφιλώσα τώρα. Πάντζο, Χαριτίδη. Ederken değirmene kozo bolalme. Ederken değirmene kozo bolalme. Diken aldı memene ela leose. Diken aldı memene ela leose. Ο Τινής Στεφανίδου είναι ο Αχιλλέας ο Βασιλιάδης. Çıkardım dikenleri kozo bolalme. Çıkardım dikenleri kozo bolalme. Eylül olmadı gene ela leose. Eylül olmadı gene ela leose. Olasa bu sevdalık olmasa. Açan oldu olacak da seve seve mi alsa. Açan oldu olacak da seve Πού σε ρε Αβραμίδου. Καλά πήγαμε σήμερα. Που πάλεψα καλά.
1300 ψέματα κοτσοπολάλμε, 1300 ψέματα κοτσοπολάλμε. Είστε καλά σήμα Αποστολίδου. Αβραβίδου, ευχαριστώ. Έλα, έλα, λέω σε. Αλίδης. Κάτω θα λέω, έλα, έλα, λέω σε. Να σε καλά Πατζή. Αυγή Μαυροπούλου. Με σε κορτσοπολάλμε, θάλασσα κύφω με σε κορτσοπολάλμε, βαθέα θα τα λέγω, έλα, έλα, λέω σε. Πάμε και λίγο προς τη Ματσούκα Μερέα με το μεγάλο δάσκαλο Γιώργο Σαμαραντίδης και στο χιλιάβριο μεγάλος μαέστρος Γιάννης Σαραματάντης. Πέσα μανούσια ελάσα κρύα τα νερά και σαν πεγάδωμάκια, ελάσα κρύα τα νερά και σαν πεγάδωμα, αρέλα με τεμένα κάνει τεντενεμέν, σένα νενεμένα αρέλα με τεμένα. Πού σε ρε Βασιλική Αφεντουλίδου. Ευχαριστώ για το λουλούδι. Τα στράκιο φέγγονε λάμψα. Αυγή Μαυροπούλου. Τα μου μες στο πρωίν εγώ και εσύ νεγαλιανάκι μου μες, στο πρωίν εγώ και εσύ νεγαλιανάκι μου, αρέλα με τεμένα κάνει τεντενεμέν, σένα νενεμένα αρέλα. Γιάννη Σαμερετζίδη. Κάθε Κυριακή πρωί εδώ 11.30 με 3, Ποντιακή Αντίλαλη με το Σπύρο Αφεντουλίδη, και κάθε Πέμπτη και Παρασκευή στις 8 το βράδυ στο Ελλάδα Πόντος. Σαν κρύα τα νερά που λύντα παγωμένα, έλα σαν κρύα τα νερά που λύντα παγωμένα, με τα δυο τα σιροπάς κλεισκα ποτσόν και μένα, με τα δυο τα σιροπάς κλεισκα ποτσόν και μένα, αρέλα με τεμένα κάνει τεντενεμέν, σένα νενεμένα αρέλα με τεμέν. Έλα τρίγωνα με τεμέν εσύ είσαι δαίμονιν, έλα τρίγωνα με τεμέν εσύ είσαι δαίμονιν, τον κόσμο όλο να αγοράς το ποίσμα να χώνει, τον κόσμο όλο να αγοράς το ποίσμα. Ρε Αυγή Μαυροπούλου, Αλίδη, Λεβέντη, Πάντιο Χαριτίδη. Σένα νενεμένα να ρέλα με τεμέν. Χάνω τον νου και ουμε σάσει λέγω, έλεγω σε χάνω τον νου και ουμε σάσει. Γεια σου ρε Δημήτρη Παλτζή. Μία παράκληση από μένα για όλους εσάς. Θέλουμε να μας βοηθήσετε και το όπλο το έχετε εσείς με τις κοινοποιήσεις σας. Και εγώ με τη δική σας αγάπη και τη βοήθεια του Θεού θα είμαστε εδώ παρόν, ταξιδεύοντας όλοι μαζί στα Άγια Χώματα του Πόντου. Πάμε να ακούσουμε Γιώτη Γαβριλίδη, Κώστα Παναγιωτίδη.
Μυστικά το είπαμε. Άρε Κωστάκη Παναγιώτη Δίπτα το Ξαρέατας, αρχιτέκτονα. Καλώς τον κύριο Ηλία Μουρουζίδη. Από πού μας παρακολουθείς? Αλίδης. Όχι τα βγει Μαυροπούλου, Παναγιώτη Χαριτίδη, Αβραμίνα, Αποστολίδου, άιντε μπατζή. Πάμε και στο πρώτο τελευταίο τραγουδάκι με Βλαδίμηρο Χαραλαμπίδη. Για Σουλιάκο Μουρουζίδη, συμπάτρα μερέα. Αγωνίας και καημός σαν ξαναπεράσα, αγωνίας και καημός σαν ξαναπεράσα. Εφάγανε με τα τέρτα και ναι γεράσα, εφάγανε με τα τέρτα και ναι γεράσα. Σαβέλη! Άλλο κι ζηλεύω, μάνα τα λεφτά του, να θεμάτα μαύρα ξένα κι όλα τα καλά του. Επίσης, άιντα Βραμίδου! Στο τρένον έξεβα, μα να έρχομαι. Στο τρένον έξεβα, μα να έρχομαι. Τα ξένα εβάρεθα, ο πισκικουλός με. Τα ξένα εβάρεθα, ο πισκικουλός με. Άλλο κι ζηλεύω, μα να τα λεφτά του, να θεμάτα μαύρα ξένα κι όλα τα καλά του.
Τώρα θα μένω μάνα στην Ελλάδαν. Τώρα θα μένω μάνα στην πατρίδαν. Σαν ξέναν το είδα τα λαπά επαρίδα. Σαν ξέναν το είδα και τα λαέ. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάσαμε έτσι αισίως στο τέλος για τη σημερινή μας εκπομπή. Ήταν η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη, όπου επιμελήθηκε και παρουσίασε από τις 11.30 μέχρι και το λεπτό που διανύουμε ο Σπύρος Αυτουλίδης μέσα από το μεγαλύτερο και καλύτερο ραδιόφωνο της πόλης του Λεμαΐδος, στο Ράδιο Μελωδία στους 102 και 4. Όπως έχουμε πει, ευχαριστούμε πρώτα να πάμε σε ευχαριστήσεις τους χορηγούς εκπομπής μας, οι οποίοι μας στηρίζουν οικονομικά για να μπει στον αέρα, τους διευθυντές του σταθμού που μας εμπιστεύονται για να παρουσιάσουμε την εκπομπή, όλους εσάς που με αγάπη έχετε αγκαλιάσει την εκπομπή μας και ραδιοφωνικά και μέσω ίντερνετ και βέβαια και μέσω στο Facebook. Είστε στην παρέα μας, μας δίνετε δύναμη, κουράγιο για να συνεχίσουμε αυτό το υπέροχο μουσικοχρηστικό ταξίδι στα Αγία Χώματα του Πόντου. Το μόνο πράγμα, εμείς που θα το επαναλάβω για άλλη μια φορά, θέλουμε να μας δείξετε την αγάπη σας με κοινοποιήσεις για να μεγαλώσει η παρέα μας αυτή. Εμείς με τη βοήθεια του Θεού και τη δική σας αγάπη ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή και όσοι θέλετε μπορείτε να έρθετε και στο Ελλάδα Πόντος κάθε Πέμπτη και Παρασκευή στις 8 το βράδυ. Γιατί έχω λάθη μας οι παραλήψεις, ζητάμε συγγνώμη, ποντιακά λέμε σοκουρσούρνη μου, μα απομένετε. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο ημέρας. Καλή εβδομάδα που ξεβρώνει από αύριο και θα τα πούμε στον επόμενο μήνα στο χορτοθέρμε ρέα. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας. Για το φίλο μου τον Αβραμίδη Σιχάν το Βαμερέα. Με την παρέα του, να σε καλά φίλε μου.